σχέση με τον εαυτό ξεκινάει, μάλλον το πω διαφορετικά. Το πώς θα είναι η σχέση με τον εαυτό προκαθορίζεται λίγο σε σχέση με το ποιοι θα είναι οι γονείς μας. Οπότε υπάρχει μια τάση σε ποιους ανθρώπους γεννιόμαστε. Οι άνθρωποι με τους οποίους ερχόμαστε στην πρώτη βαθιά στη ζωή είναι οι γονείς και κυρίως η μητέρα. Η μητέρα είναι ο βασικός άνθρωπος που δημιουργεί την αίσθηση του εαυτού, της ασφάλειας ή της ανασφάλειας, ανάλογα με το πώς είναι και εκείνη με τον εαυτό της όταν ερχόμαστε στη ζωή. Πολλά από αυτά που νιώθουμε για τον εαυτό μας, επί της ουσίας, είναι συναισθήματα που είχε η μητέρα μας μέσα της, εκείνο τον καιρό. Και σαν ψυχισμός. Μετά έχουμε και έναν πατέρα φυσικά, ο οποίος παίζει ένα καθοριστικό ρόλο επίσης, στο εάν είναι υποστηρικτικός στη μητέρα. Εάν μπορεί για κάποιο διάστημα στην αρχή να είναι η μαμά της μαμάς, για να μπορεί η μαμά να είναι επαρκής. Και αργότερα βέβαια αλλάζουν και τα πράγματα, αλλά παίζει μεγάλο ρόλο το πώς είναι ο πατέρας στη σχέση με τη μητέρα και πόσο καλά είναι το ζευγάρι. Η σχέση λοιπόν του ανθρώπου με τον εαυτό του ξεκινάει από τη μαμά. Μια μαμά η οποία πηγαίνει στο βρέφος όταν κλαίει, μια μαμά η οποία ασχολείται και δίνει χαρά και είναι χαρούμενη που έχει φέρει το πλάσμα στη ζωή. Δημιουργεί σε αυτό το παιδί την αίσθηση ότι είναι καλό. Ότι το χαμόγελο της μάνας είναι ένας καθρέφτης για το τι αξίζει το ίδιο. Δεν υπάρχει δομή στο βρέφος, οπότε ό,τι παίρνει, ό,τι αντιλαμβάνεται για τον εαυτό του, είναι προϊόν της συμπεριφοράς της μητέρας του προς το ίδιο. Οπότε θέλουμε μια χαρούμενη μαμά και έναν υποστηρικτικό παπά. Αν τώρα η μαμά δεν είναι πάρα πολύ χαρούμενη εκείνον τον καιρό, είτε γιατί η δομή της δεν είναι πολύ στέρεη, είτε γιατί έχει επιλογή κατάθλιψη πολύ απλά, το βρέφος εισπράττει κάτι το αρνητικό, κάτι που δεν του δημιουργεί μια αίσθηση ότι «Α, τι ωραία», αλλά «Ωχ, τι έκανα». Αυτό πρέπει να πούμε εδώ πέρα είναι ότι γεννιόμαστε με μια ψευδαίσθηση παντοδυναμίας, δηλαδή. Επειδή όταν έρχεται ο άνθρωπος στη ζωή, όλα ξαφνικά είναι μια φοβερή στέρηση, χρειάζεται να νιώθει ότι υπάρχει κάποιος που το γεφυρώνει, και αυτό είναι η μητέρα. Η στέρηση λοιπόν που. Γεια σας! Γεια σας, καλώς ήρθατε! Λοιπόν, η αίσθηση της στέρησης πρέπει να καλύπτεται. Γιατί μέσα στην κοιλιά είμαστε σε μια κατάσταση όπου έχουμε την Ιρβάνα. Δεν υπάρχει τίποτα που να μας λείπει. Η πορεία λοιπόν στη γέννηση είναι μια πορεία. Εγώ το έλεγα από παλιά ένα αμόκ της ύπαρξης, όπου ξαφνικά ξεκινά να στέρηση από το απόλυτο στο άλλο απόλυτο. Και εκεί καλείται λοιπόν η μητέρα, έχει πάρα πολύ βαρύ ρόλο. Καλείται λοιπόν η μητέρα να καλύπτει, να μπορεί να αναπτύσσει το βρέφος από όλη αυτή την αγωνία. Γιατί το βρέφος βιώνει αγωνία θανάτου. Δηλαδή, πείνα, η δίψα, φόβος, πόνος, τσίσα, συγκαίωμε, όλα αυτά είναι απειλητικά. Οπότε το βρέφος χρειάζεται και μια πολύ δυνατή μαμά να είναι σε ετοιμότητα. Αυτό είναι πάρα πολύ απαιτητικό για μια γυναίκα. Πάρα πολύ απαιτητικό. Πάμε για την επάρκεια. Δεν πάμε για την τελειότητα. Οπότε είναι ένας αγώνας για τη γυναίκα, θεωρώ αυτός. Και εκεί παίζει ο πατέρας να μπορεί να στηρίζει τη γυναίκα του. Δημιουργείται λοιπόν η αίσθηση του εαυτού στο μωρό, ανάλογα με τη μαμά, και από εκεί και πέρα ξεκινάμε να χτίσουμε πράγματα. Όσο λοιπόν περνάμε πέρα από τη στέρηση, δηλαδή έχουμε τη μαμά που προσπαθεί να γεφυρώνει, αν η μαμά γεφυρώνει καλά, γινόμαστε πιο ασφαλείς. Αν η μαμά δεν γεφυρώνει καλά, γινόμαστε πιο ανασφαλείς. Έχω ακούσει που λένε πολλοί, ακόμα και παιδίατροι, και ειδικά παλιότερα, ότι μην πας, κλαίει, θα κακομάθει. Αυτό είναι πολύ μεγάλη αστοχία. Λοιπόν, γιατί δεν έχει άλλο τρόπο να σε φωνάξει. Ούτε μπορεί να επεξεργαστεί τα συναισθήματά του. Οπότε κλαίει και κάτι συμβαίνει για εκείνο, το οποίο μπορεί να βιώνει αυτή την αγωνία θανάτου που λέμε. Οπότε πρέπει να πας.
Δεν θα κακομάθει. Θα κακομάθει πολύ αργότερα όταν δεν μπαίνουν τα όρια. Αλλά ακόμα αυτό είναι πάρα πολύ πρόημο. Δηλαδή, τώρα μιλάμε για βρέφος, δεν υπάρχει τώρα κακομάθη και για χρόνια αρκετά δηλαδή αργότερα. Το βρέφος, μαγικό πλάσμα. Αν θα ξεκινήσει το ψευδέστημα δυναμίας. Λοιπόν, για να αντέξει το βρέφος αυτή την κατάσταση της στέρησης, θεωρεί ότι είναι πολύ μαγικό και θείο. Έτσι ώστε κάποιος θα να το σώσει. Και κάπου εκεί έχουμε μια ψευδέστημα δυναμίας, δηλαδή. Εγώ τα δημιουργώ όλα, εγώ είμαι ένα μαγικό πλάσμα, μαγικές ιδιότητες. Όπως τα λέει δεν υπάρχουν, αλλά τις έχει σαν μηχανισμό για να αντέξει όλο αυτό που ζει. Ψευδέστημα δυναμίας λοιπόν καλό είναι να τελειώνει κάποια στιγμή, γιατί δεν είμαστε θεοί, είμαστε μόνο άνθρωποι με πολλά ελλείμματα. Για να γίνει επίσης αυτό πρέπει να έχουμε πάλι τους γονείς που να φέρνουν το παιδί σε μια πραγματικότητα. Και όχι στο να χρειάζονται οι άνθρωποι τα παιδιά τους. Γιατί αν οι άνθρωποι χρειάζονται τα παιδιά τους, συνεχίζεται η ψευδέστημα δυναμίας. Δηλαδή, για ένα παιδί η μητέρα είναι η θεά του. Αν η θεά μου χρειάζεται, σημαίνει ότι πρέπει να είμαι πολύ μαγικό πλάσμα. Αυτό όμως δεν θα σταματάει την ψευδέστημα δυναμίας. Όλα τα μπορώ, όλα τα αντέχω. Αν εγώ δεν σταματήσω, συνειδητοποιήσω πολύ νωρίς ότι δεν τα μπορώ όλα και δεν τα αντέχω όλα, προχωράω σε μια κατάσταση που δεν προστατεύομαι στη ζωή. Νιώθει ένα παιδί μετά τα 5-6 ότι τα μπορεί όλα, ότι αυτό το πράγμα πια έχει κοπάσει, ότι υπάρχουν κανόνες, νόμοι, που πρέπει και εκείνο να τους υπακούει και ότι φτάνουμε ένα σημείο. Αυτό θέλουμε να γίνει, για να μπορεί να προστατεύεται. Αν για κάποιο λόγο λοιπόν οι γονείς το χρειάζονται, είτε γιατί μεταξύ τους δεν τα πάνε καλά, οπότε θέλουν το παιδί για να παίρνουν συναίσθημα, ή δεν τα πάνε καλά και η μάνα κουμπάει τον πόνο της στο παιδί της. Ή έχουμε μία κόρη ή ένα γιο, υπάρχουν πολλές περιπτώσεις, που κάνουν μια ταύτιση και θέλουν το παιδί να είναι κορέκτα στο εαυτό τους και να καταφέρει ακόμα καλύτερα τα πράγματα, ας πούμε. Εκεί δεν αφήνουμε το παιδί να κάτσει στη θέση του. Δηλαδή να είναι σε μια παιδική κατάσταση, όπου θα φροντιστεί, είναι οριοθετημένη κατάσταση, οι γονείς έχουν έναν καλό έλεγχο και ότι φτάνει μέχρι εκεί. Το πλαίσιο αυτό δημιουργεί μια αίσθηση ασφάλειας. Αν λοιπόν αυτό δεν υπάρχει, ξεκινάει μια ανασφάλεια. Δεν ξεκινάει, προφανώς συνεχίζεται μάλλον. Τα πρώτα λοιπόν 5 χρόνια στη ζωή ενός ανθρώπου είναι πάρα πολύ σημαντικά, διότι δομείται ο ψυχισμός του. Εκεί θέλουμε επαρκείς γονείς που θα μπορούν να μπαίνουν στη θέση του. Το να μπαίνω στη θέση του άλλου, και αν αυτό το κάνουν οι γονείς μου, θα το μάθω και εγώ να το κάνω. Το να μπορώ να μπαίνω στη θέση του άλλου σημαίνει ότι και τον εαυτό μου. Δηλαδή, όχι να σε συμπονέσω, να σε συναισθανθώ σε μια ιστορία που μου περιγράφεις, αλλά μπορώ να μπορέσω να σε σκεφτώ και την ώρα που να έχεις να κάνει με μένα. Δηλαδή, αν εγώ σου φέρω με έναν τρόπο που εσύ συντάξιμες. Γιατί να συμπονάμε με την έννοια ότι αχ, τι πέρασε παιδί μου ή αχ, τι έγινε στους φίλους, συντρόφους, όπου. Είναι πολύ εύκολο, γιατί εντάξει, αν είστε καλό ψυχή, αυτόματα. Το θέμα είναι με τον εαυτό μας. Δηλαδή, πώς μπορώ να συμπονέσω την ώρα που έχεις να κάνεις με τη δύσκολη πλευρά του εαυτού μου. Η δύσκολη πλευρά του εαυτού μου. Είναι το μόνο πράγμα το οποίο πρέπει να σε προστατεύσω. Η δύσκολη πλευρά του. Και μπορώ. Αν είσαι παιδί, θα πρέπει να μπορώ να σε προστατεύω και από άλλα πράγματα. Αλλά αν είσαι ενήλικας, δεν χρειάζεται να σε προστατεύσω από κάτι. Θα προστατεύσω τον εαυτό σου. Το μόνο από το οποίο μπορώ να σε προστατεύσω είναι ο εαυτός μου. Η δύσκολη πλευρά μου. Έτσι. Αν λοιπόν εγώ έχω τελειώσει με τις ιδέες παντοδυναμίας, θα ξέρω και να βάλω και όρια στον εαυτό μου και στους άλλους. Άρα μπορώ να προστατευτώ. Είναι μεγάλη υπόθεση σε όλες τις σχέσεις το να μπορώ να μπω στη θέση του άλλου. Νομίζω είναι το βασικό για την επικοινωνία και την κατανόηση. Πολλές φορές τα ζευγάρια τσακώνονται. Το βασικό είναι να μπορούμε να κάνουμε διάλογο. Όμως, μέσα στο διάλογο πρέπει να υπάρχει το ότι έλα να αλλάξουμε θέσεις. Έλα να μπω στη θέση σου και έλα να μπει στη δική μου. Για αυτό που τώρα μόλις έγινε, που διαφωνούμε και τσακωνόμαστε. Έτσι. Αν μπορέσουμε να αλλάξουμε θέσεις και να έρθω να δω πώς νιώθεις με αυτό που μόλις προηγήθηκε και να δω εγώ, και να δούμε ο ένας για τον άλλον, εκεί αρχίζουμε και συναισθανόμαστε. Η λεγόμενη συναίσθηση. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση αυτό.
Επίσης, εκεί υπάρχει ένα κλειδάκι που λέει τι μου κάνεις, τι σου κάνω. Δεν μου κάνεις τίποτα, δεν σου κάνω τίποτα. Κάνω αυτά που κουβαλάω. Κάνεις αυτά που κουβαλάς. Δεν σου τα κάνω γιατί είσαι εσύ. Εγώ αυτό είμαι. Αυτό θα βγάλω. Εσύ αυτό είσαι. Αυτό θα βγάλεις. Από τη στιγμή που εγώ είμαι στο περιβάλλον σου, θα γίνω αποδέκτης. Άρα το θέμα είναι να μην παίρνω τα πράγματα προσωπικά. Δεν μου τα κάνεις, δεν σου τα κάνω. Αν τώρα αυτό που κάνω δεν σου αρέσει, μπορούμε να το συζητήσουμε. Αν αυτό που κάνεις εσύ δεν μου αρέσει, μπορούμε να το συζητήσουμε. Το μεγάλο κλειδί των σχέσεων επίσης είναι η επικοινωνία. Η επικοινωνία όμως πρέπει να συμβαίνει ήρεμα. Με την ενσυναίσθηση που λέγαμε. Να μπορούμε να μπαίνουμε ένα στη θέση του άλλου. Και ότι πρέπει να θυμόμαστε ότι τα συναισθήματα που διακινούνται όταν κάπου θυμώνουμε, κάπου πληγωνόμαστε, εάν έχουν πολύ μεγάλη ένταση, δεν αφορούν το εδώ και τώρα. Δηλαδή, αν εγώ νιώθω, η θεραπευόμενη μου ξέρετε, αν εγώ νιώθω όλο μου το κορμί να θυμώνει, αν νιώθω ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ένταση, τότε αυτό που μου συμβαίνει αυτή τη στιγμή αφορά ένα 10% το εδώ και τώρα και το υπόλοιπο έχει να κάνει με δικά μου άλλα ζητήματα από την παιδική μου ηλικία. Αν αυτό το ξέρει κάποιος, αυτόματα εκείνη τη στιγμή που του συμβαίνει μπορεί να προστατέψει λίγο αυτό που γίνεται. Γιατί, όπως θα πει τώρα, εγώ είμαι σε πολύ μεγάλη ταραχή. Άρα αυτό που μου συμβαίνει δεν αφορά το τώρα. Γιατί αν ήταν το τώρα, δεν θα είχα τόση ταραχή. Πολύ απλά. Εδώ δεν έχω τίποτα. Εδώ έχω μια πληγή. Ωραία. Αν έρθει κάποιος και μου κάνει εδώ που δεν έχω τίποτα, θα πω, μα τι κάνεις. Δεν καταλαβαίνω. Αν έρθεις και κάνεις το ίδιο εδώ πέρα, θα σου κοπανίσω το χέρι. Δεν φταίς εσύ, γιατί εγώ εδώ έχω πληγή. Άρα αυτός ο θυμός και αυτή η οργή δεν αφορούν εσένα. Αν κάποιος έχει επίγνωση γι' αυτό, μπορεί να γλιτώνει πάρα πολλά πράγματα μέσα στις σχέσεις του, με όποιον άνθρωπο, από και τον δρόμο μέχρι σχέσεις κλπ. Άρα το κλειδί εδώ είναι να ξέρω λίγο για μένα. Να ξέρω λίγο τι μου γίνεται. Ποια είναι τα θέματα που με πυροδοτούν, με κάνουν να διεγείρομαι και να φουντώνω, για να θυμώνω, για να μην καταλαβαίνω τίποτα. Όλοι εδώ, αν συζητήσουμε για το πού θυμώνουμε, θα καταλήξουμε στο δεν με καταλαβαίνεις. Ή δεν με σκέφτηκες. Δεν νομίζω ότι άμα πάρουμε όλα τα πράγματα και τα πάμε κάτω-κάτω, νομίζω όλοι αυτό θα πούμε. Δεν με σκέφτηκες, δεν με είδες. Αυτό γίνεται στο πρωταρχικό κομμάτι με τη μάνα. Αν η μάνα έχει την ικανότητα να δει το βρέφος και να μπορέσει να συμπονέσει το μωρό και σε σχέση με τον εαυτό της και την επάρκειά της και ειδωθεί επαρκώς από τη μάνα του, ζει χαλαρά την ενήλικη ζωή του. Ζει την ενήλικη ζωή του πολύ μεγαλύτερη ασφάλεια και δεν σύεται όταν θυμώνει. Όμως, αν αυτό δεν έχει συμβεί, τότε όταν θυμώνει πάρα πολύ σοβαρά. Και δεν καταλαβαίνει ότι δεν του φταίει μόνο το εδώ και τώρα, δυστυχώς. Οπότε, πρέπει να έχουμε μια επίγνωση για το τι μου συμβαίνει. Αυτό που λέμε λοιπόν στις θεραπείες είναι αν θυμώνεις από εδώ και πάνω, παιδί μου, είναι κάτι στο εδώ και τώρα. Αν θυμώνεις ολόκληρο και σφίγγεσαι, έχει να κάνει με το παρελθόν σου. Και αυτό είναι κάτι που να ξέρουμε οι άνθρωποι. Γιατί βοηθάει στη διαχείριση που θα κάνουμε εκείνη τη στιγμή απέναντι στον άλλον. Άρα ένα σημαντικό κομμάτι είναι η αυτογνωσία. Και να ξέρω πού διεγείρομαι. Θα δω τη σημεία σου τώρα. Λοιπόν, και κάτι άλλο λοιπόν για τις σχέσεις που ταιριάζει εδώ, είναι ότι δεν μου οφείλει κάποιος. Αν εγώ θεωρήσω ότι ο σύντροφός μου, οι φίλοι μου, όποιος άλλος ισότιμος στην ενήλικη ζωή μου, μου οφείλει, μιλάω από την δική θέση. Οι μόνοι που μας οφείλουν είναι οι γονείς μας και αυτό είναι ένα σημείο. Το ρήμα οφείλω τελειώνει. Άπαξ και μεγαλώνει ένας άνθρωπος, το ρήμα οφείλω τελειώνει. Μετά οφείλει εκείνος, αν κάνει παιδιά. Αν δεν κάνει παιδιά, δεν οφείλει. Στον εαυτό του, ναι, αλλού όχι. Άρα λοιπόν, στη σχέση, ένα άλλο σημαντικό σημείο είναι το να μην νιώθει κάποιος ότι
μου οφείλεις. Δεν υπάρχει αυτό. Εκεί οφείλω εγώ στον εαυτό μου. Καλώς της. Και οφείλει ο άλλος στο δικό του εαυτό. Εγώ μπορώ να σέβομαι την ανάγκη σου, να προσπαθώ να σε φροντίζω με τον τρόπο μου ψυχικά και να με φροντίζεις και εσύ ψυχικά, αλλά δεν μου οφείλεις. Βέβαια, σε ένα ζευγάρι, σε μια φιλία υπάρχει ένα πλαίσιο. Πάντα σε μια σχέση μεταξύ ανθρώπων υπάρχει ένα πλαίσιο. Και σε αυτό το πλαίσιο υπάρχουν κάποιοι κανόνες, είτε λέγονται είτε δεν λέγονται. Άρα ξέρουμε λίγο τι περιμένουμε σε αυτό που έχουμε δημιουργήσει. Άρα το ρήμα δεν είναι οφείλω. Το ρήμα είναι σέβομαι. Και αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Γιατί στο οφείλω υπάρχει μια κτητικότητα, υπάρχει μια παιδική θέση που βλέπει πάρα πολύ το πράγμα. Θα πρέπει να τσακωνόμαστε, να μιλάμε, να συνομιλούμε, να από θέση ενηλίκων. Και αυτό απαιτεί να ξέρω λίγο για τον εαυτό μου. Πρέπει να ξέρω λίγο για τον εαυτό μου. Και πρέπει να λέω για τον εαυτό μου. Δηλαδή, θα ξαναγυρίσω το ρήμα οφείλω. Ο άλλος δεν οφείλει να ξέρει για μένα. Στον άλλο πρέπει να πω εγώ. Πρέπει να πω εγώ για τα πράγματα που μου είναι ευαίσθητα, πρέπει να πω εγώ λίγο για την πορεία μου, πρέπει να συστηθώ. Αλλά να συστηθώ ψυχικά. Όχι. Θα πω κάτι πιο λαϊκό. Κάποτε λέγανε οι γυναίκες, ο άντρας να σε ξέρει από τη μέση και πάνω. Όχι, και κάτω. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι πρέπει. Κύριε Γιώργης, τι θα κάνω, γιατί πάει λίγο μπροστά. Πρέπει να σε ξέρει ολόκληρη. Δεν γίνεται να περιμένουμε να κάνουμε μια βαθιά ψυχική επαφή με έναν άνθρωπο και να κρύβουμε πράγματα. Είτε από μια αγωνία έλλειψης αποδοχής, είτε από φόβο απόρριψης, είτε από. Τέλος πάντων, εν ολίγης έλλειψη εμπιστοσύνης. Το να μπορέσουμε να σχετιστούμε έχει να κάνει με εμπιστοσύνη. Άρα λοιπόν, να χτίσουμε λίγο. Δεν πας σε έναν άνθρωπο που του λες το δυο σου με μία. Λίγο. Βλέπεις, χωράει, αντέχει, συνεχίζουμε. Αυτό χτίζεται. Αλλά δεν γίνεται να μην ξέρει για σένα. Δεν γίνεται. Γιατί μετά περιμένουμε λίγο μαγικά να καταλαβαίνει πώς να γνωρίζει. Και δεν μπορούμε να περιμένουμε να κρίνει ο άλλος για μας μέσα από τον εαυτό του, γιατί είμαστε δύο διαφορετικές προσωπικότητες. Με άλλα βιώματα. Άρα λοιπόν πρέπει να μάθουμε ο ένας τον άλλο. Και αυτό θέλει χρόνο. Και μια αγαπημένη λέξη εδώ του φίλου του Άγγελου, που πολύ αγαπημένη, είναι η προβολή και η μεταβίβαση. Η μεταβίβαση λοιπόν τι είναι? Η μεταβίβαση είναι όταν εγώ μεταφέρω, θα το πάω απλά. Η Μαρτίνα εδώ μπροστά μου θυμίζει την αγαπημένη μου ξαδέλφη. Εγώ μεταβιβάζω θετικά συναισθήματα στη Μαρτίνα, γιατί μου θυμίζει την αγαπημένη μου ξαδέλφη. Άρα αμέσως, χωρίς να την ξέρω, έχω μεταβιβάσει πάνω της πολύ ωραίο υλικό δικό μου ψυχικό. Τώρα ταξίζει, δεν ταξίζει, δεν ξέρω τι Μαρτίνα ακόμα. Αλλά η μεταβίβασή μου είναι πολύ θετική πάνω της. Και εδώ θα σας πω και κάτι που δείχνει τη διαφορετικότητα. Έχουμε ένα μπλε αυτοκίνητο σε δύο ανθρώπους. Είναι δύο άνθρωποι λοιπόν, και πάλι η μεταβίβαση. Είναι δύο άνθρωποι. Και βλέπουν και οι δύο ένα μπλε αυτοκίνητο. Το βλέπει ο ένας και λέει: πω, τι ωραία. Το βλέπει ο άλλος και λέει: πω. Εδώ μεταβιβάζει ο καθένας κάτι διαφορετικό. Κάτι διαφορετικό του κάνει το μπλε αυτοκίνητο. Εκεί λοιπόν που ο ένας χαίρεται, οι καταγραφές του, είναι ότι αυτό ήταν τα αμάξι τότε που μου είχε πάρει ο πατέρας μου όταν έγινα 18. Ζεστά, ωραία συναισθήματα. Ο άλλος βλέπει το μπλε αυτοκίνητο, έχει βιώματα, μου πάτησε το σκύλο. Κακά βιώματα. Οπότε, αν το πάρουμε και το αναγάγουμε αυτό, που βλέπουμε ένα μπλε αυτοκίνητο, και εγώ λέω: α, και ο άλλος λέει: πω. Και λέω: γιατί κάνεις έτσι? Γιατί κάνεις έτσι? Είναι οι καταγραφές μου. Θέλω να πω λοιπόν ότι για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε ένα τον άλλο, πρέπει να μιλήσουμε. Άρα λοιπόν, στην επικοινωνία πρέπει να μιλάμε ανοιχτά. Να μπορέσουμε να φανερωθούμε για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε ένα τον άλλο. Εδώ σήμερα λοιπόν πριν ήμασταν με τον Άγγελο και τον Παναγιώτη και έδειχνα το χαρτάκι μου στον Άγγελο, έτσι σημειώσουμε.
Και μου λέει, η Μαρία μου λέει, πρέπει να πεις, έχει μεγάλη σημασία να μιλήσει για τριαδικότητα. Τι γίνεται λοιπόν, θα γυρίσω λίγο πίσω στη μαμά και στον παπά. Η σχέση που ξεκινάει στην αρχή της ζωής μας είναι διαδική. Εγώ και η μαμά μου. Λοιπόν, εκεί αυτό είναι στενό. Το πρώτο εξάμηνο είναι εντελώς στενό, είναι τελείως συμβιωτικό. Σιγά σιγά έρχεται η φαινόμηση που σου λέει το βρέφος, λίγο πάει να βρει και κάτι άλλο πέρα από τη μάνα του. Εκεί γύρω στα 2 όμως, αντιλαμβάνεται σαφώς ότι υπάρχει ο πατέρας του, έτσι. Ανάλογα με το πόσο ασχολείται ο πατέρας με αυτό. Όμως εκεί γύρω στα 2, πρέπει η μαμά να κάνει λίγο πίσω. Και να αφήσει να μπει ο πατέρας και από διαδική σχέση να γίνει τριαδική σχέση. Για να κόψει και αυτό το πολύ στενό με τη μάνα. Διαφορετικά η μάνα νομίζω ότι πρέπει να είναι μόνο δικό της. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Διότι το αφήνει να αυτονομηθεί. Και πρέπει να δώσουμε και στον πατέρα το ρόλο του. Σε οικογένειες που δεν υπάρχει πατέρας, αυτό είναι λίγο δύσκολο. Γιατί μετά έχουμε και το ειδικόδιο, έχουμε και άλλα. Αλλά τέλος πάντων πρέπει το παιδί να καταλάβει ότι δεν είναι μόνο αυτή τη μαμά του, αλλά υπάρχει και ο παπάς του. Αυτό όμως, όσο καλός και αν είναι ένας πατέρας, εάν η μητέρα δεν το επιτρέψει, δεν μπορεί να συμβεί. Οπότε θα πρέπει να επιτρέπει η γυναίκα στον άντρα να πάρει το ρόλο του. Εκεί βέβαια σημαίνει και κάτι άλλο. Φεύγουμε από η μάνα και το παιδί και πάμε το παιδί και το ζευγάρι. Είναι η ώρα που το ζευγάρι πρέπει να είναι πάλι το ζευγάρι. Δεν εννοώ ότι πριν δεν είναι, αλλά εννοώ ότι η ψυχική κατάσταση του βρέφους, που πλέον δεν είναι, επιτρέπει να είναι ένα πλασματάκι δικό του και το ζευγάρι μπορεί πια να βρει τον πυρήνα του ξανά διαφορετικά. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να συμβεί. Αλλιώς διονύζεται μια κατάσταση εξάρτησης, η οποία έχει θέματα μετά και στο πώς ο άνθρωπος σχετίζεται στη ζωή του. Άγγελ. Λοιπόν, γιατί αν εγώ έχω μάθει ότι πρέπει να είμαι συνέχεια εκεί, δημιουργώ εξαρτήσεις στο πώς σχετίζομαι με τον άλλον. Τον θεωρώ κτήμα μου. Ο παπάς έχει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, γιατί συνήθως εγώ τα βάζω με τις μαμάδες. Αλλά ο παπάς έχει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Πρέπει να έχει ρόλο. Πρέπει να έχει ρόλο μέσα στο σπίτι. Και πατριαρχικά μιλώντας, ο πατέρας θεωρούσε ότι πρέπει να φέρει την ύλη, ας πούμε. Ανθρωπολογικά το φέρει με την τροφή. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Ο πατέρας έχει ψυχική υπόσταση. Ο πατέρας πρέπει να ασχοληθεί. Πρέπει το παιδί να έχει εικόνες του ζευγαριού που είναι αγαπημένο. Πρέπει να έχει την ίδια, το παιδί που να έχει τη σχέση με τον πατέρα του το ίδιο. Δεν είναι μόνο η μαμά. Αλλά και ένας πατέρας που είναι πολύ υποστηρικτικός στη γυναίκα του. Και από ένα σημείο και ύστερα το παιδί να ξέρει τη θέση του. Όλα αυτά, και κάτι που θέλω να πω για αυτές τις ηλικίες, γιατί αυτό που συζητάμε τώρα συνήθως μέχρι τα 3. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν είμαστε οι 2 με 3 ετών, το λεγόμενο ναρκισσιστικό στάδιο, το οποίο είναι. Ζούμε σε μια κοινωνία που παλεύει με το ναρκισσιστικό έλλειμμα και θα εξηγήσω τι εννοώ. Υπάρχει αυτή η φοβερή ηλικία που όσοι είστε γονείς ξέρετε ότι τα 2 με 3 είναι μια δύσκολη ηλικία για τα παιδάκια. Είναι μια ηλικία που το πλάσμα αυτό θέλει να έχει συνέχεια την προσοχή επάνω του, θέλει να. Είναι αυτό το επίκεντρο συνεχώς. Και θέλει μπράβο, συνέχεια. Μπράβο, ναι, τι ωραία έδειξες, πόπο έδειξες, καταπληκτικά. Είναι η ώρα, ας πούμε, που είσαι πρωταγωνιστής και πρέπει να είσαι πρωταγωνιστής. Γιατί το ναρκισσιστικό στάδιο είναι η ώρα που σου χτίζουμε αυτοεκτίμηση. Το κάθε μπράβο, το σε βλέπω, ασχολούμαι, σε επιβραβεύω, είναι η ώρα που χτίζουμε την αυτοεκτίμησή μας σαν ενήλικες. Επειδή λοιπόν ζούμε σε μια κοινωνία που πλήττεται από ναρκισσιστικό έλλειμμα, σημαίνει ότι κάτι δεν πήγε καλά εκεί τότε. Πάλι θα πω ότι πολλές φορές παλιότερα λέγανε ότι μην του δίνεις τόση προσοχή, άστο λίγο. Ή και το άλλο άκρο, επίσης έχουμε δει, να είναι ένα παιδί συνέχεια με τη μάνα από πάνω, ας πούμε. Συνέχεια όμως. Αυτό, τα άκρα γενικώς είναι πρόβλημα. Τι
Τι έχουμε εκεί πέρα, εκεί έχουμε θέμα. Ή τα είδα το παιδί μου συνέχεια και το κάνω να νιώθω τόσο μοναδικό όλη την ώρα, non-stop, ας πούμε, και αυτό νιώθω πω, πνίγεται, αλλά ταυτόχρονα νιώθω ότι έτσι πρέπει να σχετίζομαι, ο άλλος πρέπει να είναι λίγο πάνω μου. Και από την άλλη, έχω το ότι δεν ασχολήθηκες αρκετά. Καλώς τι. Πέρασε, νομίζω. Και από την άλλη, έχω ότι δεν ασχολήθηκες αρκετά, οπότε δεν έχτισα μέσα μου κάτι στέρεο για να χτίσω μετά την αυτοεκτίμησή μου. Να νιώσω ότι είμαι επαρκής. Τι είναι με το ναρκιστικό έλλειμμα? Νομίζω ότι ζούμε σε μια κοινωνία που πλήττεται από αυτό. Το εγώ. Αν θα μπορούσαμε να πούμε τον ναρκισσισμό, θα μιλάγαμε για μια εγωπάθεια. Και εκεί ταιριάζει αυτό ότι μου κάνεις, μου έκανες εμένα. Το ναρκισσιστικό έλλειμμα δημιουργείται όταν δεν πάει καλά αυτός ο χρόνος ζωής. Είτε παραέγινε, είτε δεν έγινε καθόλου σχεδόν. Εκεί λοιπόν περιμένουμε να έρθει ο άλλος να μας καλύψει αυτό το κενό. Δηλαδή, τάισέ με προσοχή, τάισέ με, ασχολήσου, να μην πει. Δηλαδή, σαν να περιμένουμε να ζήσουμε ότι ζήσαμε τότε. Και αυτό πολλές φορές είναι ένα σοβαρό θέμα. Γιατί βάζουμε τους φίλους μας, τους συντρόφους μας, σε μια θέση που περιμένουμε να μας καλύψει και να μας επανορθώσει ό,τι δεν λειτουργήσε. Και αυτό επίσης είναι μια τεράστια τραγωδία των σχέσεων. Τεράστια. Να έρθεις να μου καλύψεις ό,τι μου είναι κενό από τότε. Λοιπόν, σίγουρα υπάρχουν κενά. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην υπάρχουν κενά. Δεν γίνεται. Εκτός αν μεγαλώσει κάποιος πάρα πολύ τέλεια, με φοβερά χαρούμενους και στέρεους γονείς, το οποίο οφείλω να ομολογήσω ότι σπανίζει. Άρα λοιπόν θεωρούμε σαν δεδομένο ότι κάποιο έλλειμμα θα υπάρχει στον ψυχισμό του άλλου. Κάτι δεν θα είναι πάρα πολύ ωραία, ας πούμε. Θα υπάρχει μια δύσκολη πλευρά. Αν τώρα εγώ περιμένω να έρθει ο σύντροφός μου, οι φίλοι μου, να μου τακτοποιήσουν αυτό το άλλο πράγμα, δηλαδή να κάνουν την επανόρθωσή μου στο αρχικό μου τραύμα ή στην αρχική μου ματέωση μέσω ενός συντρόφου ή μέσω των φίλων μου, έχουμε πρόβλημα. Ξέρετε κάτι, και ο άλλος το ίδιο περιμένει. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν χρειάζεται να πούμε πάρα πολλά. Θα γίνει χαμός. Γιατί, αν εγώ έρθω και πεινάω και έρθεις εσύ και πεινάς, ποιος θα ταΐσει ποιον πρώτα? Να αλλάξει. Αυτό είναι ιδανικό που λέτε. Γιατί θα πρέπει εγώ, την ώρα που πεινάει ο άλλος, να είμαι σε θέση γονεϊκή, να έχω τη διάρκεια ότι τώρα πρέπει να τον ταΐσω. Μπορεί να τον ταΐσω έτσι, επειδή απολαμβάνω. Φυσικά. Γιατί κάνω τη μαμά, επειδή απολαμβάνω. Συμφωνώ, χρειάζεται. Θεωρώ ότι. Αν το κάνουμε χωρίς να το παίρνουμε. Ναι, ξέρετε τι γίνεται. Υπάρχει μια παγίδα. Να εδραιώσουμε ο ένας να μπει στην γονεϊκή θέση. Αναγκαστικά. Αναγκαστικά έχουμε το τίμημα. Ναι, ξέρετε, αυτό έχει κινδύνους. Μεγάλο. Και επίσης, ας πούμε, σε αυτό θα χαθεί και το ερωτικό. Θα σας το πω αυτό. Γιατί πόσο να θες το παιδί σου μετά από κάποια χρόνια, δηλαδή θέλω να δω τι γίνεται, τι να κάνεις. Ακριβώς, θέλω να πω ότι δεν μπορείς να μεταβάσεις τον σύντροφό σου να είναι το παιδί σου. Θα χαθεί το ερωτικό, θα χαθούν πάρα πολλά και δεν μιλάμε και για ισοτιμία. Έτσι. Οπότε, όταν έχουμε δύο που πεινάνε, όσο καλή διάθεση και αν έχουμε να δώσουμε στον άλλον να φάει κάποια στιγμή, αν ταυτόχρονα πεινάμε και οι δύο θα τσακωθούμε. Και δεν είναι εκεί ο άλλος για να φροντίσει τώρα να λύσει το τι θα μας έδωσε η μαμά μας και ο μπαμπάς μας. Οπότε πρέπει να σκεφτούμε λίγο τι θα κάνουμε εμείς με την πείνα μας. Και ότι η πείνα μας δεν είναι κάτι που να φροντίσει ο σύντροφός μας. Είναι κάτι που να φροντίσουμε εμείς. Πολλές φορές οι άνθρωποι λειτουργούν με έναν τρόπο που δεν καταλαβαίνουμε από προέρχεται. Δηλαδή, όλα αυτά που συζητάμε σήμερα πάρα πολύ ωραία και είναι κατανοητά, ελπίζω. Δεν τα ζούμε στην καθημερινότητα και δεν τα θεωρούμε ότι ξέρουμε ακριβώς από πού πηγάζουν. Είναι θυμοί μας, γιατί ο άλλος δεν μας δίνει αυτά που θα θέλαμε να μας δώσει. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε πού πεινάμε, τι γίνεται. Όμως, γενικά οι σχέσεις, θα ξέρετε, είναι μια φαντασίωση ότι τώρα είμαι αυτόν, είμαι αυτήν
Ή με το σημαντικό άλλο, θα επανορθώσω τώρα εγώ ότι μου έλειψε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Άντε, το πρώτο καιρό του έρωτα μπορεί κάτι εκεί να γίνει, γιατί ο έρωτας από μόνος του είναι τέτοιος. Είναι και χημεία το θέμα εκεί πέρα, δηλαδή είναι και όλη η κατάσταση που μπαίνουμε, ας πούμε, νευρολογικά. Όμως μετά είμαστε σκέτοι. Αγαπάμε τον άλλον, ωραία, αλλά αυτό όλο το χάρη, ας πούμε, του έρωτα φάβει. Άρα δεν μπορούμε να περιμένουμε από αυτό για να τροφοδοτήσει όλη μας την πορεία. Εκεί λοιπόν πρέπει να πάρουμε την ευθύνη του εαυτού μας. Και πρέπει να σκεφτούμε πώς θα πάμε να φροντιστούμε για να μην χρειαστεί ο σύντροφός μας και οι φίλοι μας, μεγάλες σχολές απ' έξω. Και εκεί γίνονται μεταβιβάσεις. Και εκεί περιμένουμε πράγματα. Απλά επειδή στο συντροφικό υπάρχει το ερωτικό, είναι πιο έντονο. Και με οι φίλοι το γλιτώνουν αυτό το κομμάτι. Οπότε λοιπόν χρειάζεται να συνειδητοποιήσουμε ότι εμείς πεινάμε από το. Γιατί η μαμά μου δεν ήταν τέλει, άρα θα πεινάμε κάπου. Και πρέπει να δούμε εμείς τι θα κάνουμε αυτό. Όμως οι σχέσεις, να ξέρετε, έχουν αυτή τη φαντασίωση. Ότι εγώ θα σκεφτώ και θα χορτάσω, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα. Είτε δηλαδή καταλαβαίνουμε ότι φαντασιωνόμαστε κάτι τέτοιο, είτε δεν το καταλαβαίνουμε. Άρα λοιπόν πρέπει ο καθένας να δει τι θα κάνει για αυτό που τον πεινάει. Και εκεί συνήθως είναι μια θεραπεία. Έτσι. Γιατί ο θεραπευτής είναι ο άνθρωπος που θα αναλάβει έναν συμβολικά γονικό ρόλο. Εκεί περιμένουμε την ανισοτιμία, μπορούμε να παλινδρομήσουμε και να είμαστε παιδιά μέσα σε μια θεραπευτική σχέση και είναι ένα πλαίσιο που μας το επιτρέπει. Έξω από τη θεραπεία είναι πάρα πολύ λεπτές. Να αγαπάμε κάποιον νομίζω λίγο πιο εύκολα. Τώρα, αν μιλάμε τώρα για τη φοβερή μεγάλη αγάπη με την έννοια την πιο ιδανική, πιο θα μου επιτραπεί ώρα συμπαντική, είναι η ιστορία ολόκληρη. Αλλά η τάση να συνδεόμαστε και να αγαπιόμαστε είναι πιο εύκολη από το να εμπιστευόμαστε. Αλλά νομίζω όμως το κλειδί για όλες τις σχέσεις είναι αυτό, η εμπιστοσύνη. Αν υπάρχει εμπιστοσύνη, κοιμάται το έλλειμμα. Διότι από τον άλλον δεν περιμένω όταν μου κάνει κάτι που θα με πληγώσει. Δεν είμαι σε μια ετοιμότητα. Όπως λέει και ο Παναγιώτης, είσαι σε άμυνα. Μην είσαι σε άμυνα, σημαίνει ότι δεν εμπιστεύομαι επαρκώς για να κάτσω πίσω. Άρα λοιπόν, εμπιστοσύνη. Πώς έρχεται η εμπιστοσύνη? Με τον καιρό. Και την επικοινωνία. Και την αλήθεια. Αν δεν μπορώ να πω την αλήθεια μου, ο άλλος δεν θα με καταλάβει. Και δεν οφείλει να με καταλάβει. Οπότε πρέπει να φανερωθώ. Λίγο-λίγο, αλλά να φανερωθώ. Γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Μπορώ να πω όμως ότι φοβάμαι να φανερωθώ. Είναι οκ. Ή μπορώ να πω, δεν ξέρω, θα πω κάτι δικό μου από τη δική μου ψυχανάλυση. Μου πήρε πάρα πολλά χρόνια στην ψυχανάλυση μου να πω στη θεραπευτή μου. Δεν ξέρω. Θεωρούσα ότι εγώ έπρεπε πάντα να ξέρω. Μετά από αρκετό καιρό δεν ξέρω. Όπου μου λέει δεν ξέρω. Λέω ναι, είπα δεν ξέρω. Είναι οκ να μην ξέρεις. Κάποιες φορές δεν ξέρεις. Ούτε τι θέλεις, ούτε πώς να το διαχειριστείς. Τίποτα. Γιατί υπάρχουν πολλά που ξέρεις. Θες χρόνο. Θες χρόνο, θες κάποιον να το μοιραστείς, θες επεξεργασία, θες καιρό. Εδώ αυτό που σκέφτομαι είναι το να αντέχω τα συναισθήματά μου, σε αυτό που λέμε τώρα. Πρέπει να μπορώ να αντέχω αυτό που αισθάνομαι. Αν αντέχω εγώ αυτό που αισθάνομαι, δεν κάνω σκηνές. Δεν γίνομαι δραματικός. Δεν κάνω ιστερίες. Βέβαια, για να έχω αντέξει εγώ το συναίσθημά μου, πρέπει να με έχει αντέξει η μαμά μου στο συναίσθημά μου. Και αν όχι η μαμά μου, πρέπει να με έχει αντέξει ο θεραπευτής μου στο συναίσθημά μου, για να μάθω και εγώ να αντέχω και να χωράω αυτό που νιώθω. Είναι πολύ σημαντικό να μπορώ να χωράω αυτό που νιώθω. Να με κρατάω. Θα πάω να το πω στη φίλη μου, δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά
δεν υπάρχει λόγος να μπαίνω στο πανικό. Και δεν υπάρχει λόγος να πρέπει να το πετάξω πάνω στον άλλον. Γιατί τότε το βάζω σε μια θέση να πρέπει αυτός να αντέξει αυτό που εγώ δεν αντέχω να νιώθω. Οπότε τον κάνω πάλι γονέα μου. Και εκεί πάλι θα έχουμε πρόβλημα. Αργά ή γρήγορα. Σε αυτό που είπε ο κύριος πριν, υπάρχει γονεϊκότητα στις σχέσεις. Αλίμονο. Και με τη φίλη μου θα γίνω γονεϊκή και οι φίλοι μου θα γίνουν γονεϊκοί μαζί μου, αλλά πρέπει να μπορούμε να κάνουμε αυτό. Άμα εγώ βάλω την Εύη, τον Άγγελο, την Ισμήνη, την Ευγενία, να κάτσουν εκεί να κάνουν τη μάνα μου, εκείνη τι θα πάρω. Πότε. Και γιατί να είναι έτσι. Αυτό. Και αυτό όχι όλη την ώρα, σε περίπτωση που άλλος έχει ανάγκη. Έτσι. Αλλιώς είμαστε έτσι. Είμαστε ισότιμοι. Σε βλέπω, με βλέπεις, σε σέβομαι, με σέβεσαι. Δεν με οφείλεις, δεν σου οφείλω. Εδώ. Είναι να αλλάξει. Λεωνίδα, Χαζιρογλού. Παρακαλώ. Έλα εδώ, ρε Λεωνίδα, που ξέρεις πάρα πολύ καλά το σχήμα εκεί. Θα φύγουμε λίγο τα ψυχαναλυτικά. Ο Λεωνίδας λέει πάρα πολύ ωραία. Είναι συνάδελφος ο Λεωνίδας και συνεργάτης και αγαπημένος φίλος. Ο Λεωνίδας ξέρει πάρα πολύ ωραία να μας πει για το σχήμα γονέα, παιδί και ενήλικας. Ναι. Και είναι και ποιητής ο Λεωνίδας, να προσθέσω. Μια θεωρία η οποία διατυπώθηκε από τον Έρικ Μπέρν δεκαετία του 60 και ονομάζεται συναλλακτική ανάλυση, γνωστή και ως συνδιαλεκτική ανάλυση. Είναι αυτό το οποίο αποδίδεται στα αγγλικά με τον όρο transactional analysis. Το μοντέλο αυτό λέει το εξής, ότι όλοι μας έχουμε τρεις καταστάσεις του εγώ. Αυτές οι τρεις καταστάσεις του εγώ είναι γονεϊκή κατάσταση του εγώ, ενήλικη κατάσταση του εγώ και παιδική κατάσταση του εγώ. Όλοι μας, όντες άνθρωποι υγιείς, πρέπει αυτές τις τρεις καταστάσεις του εγώ να τις λειτουργούμε κατά τρόπον ώστε να συνεργάζονται αρμονικά μεταξύ τους. Όταν κάποιος έχει, βγαίνει μπροστά από το λίμνο, όταν κάποιος έχει υπερτροφική γονεϊκή κατάσταση του εγώ, δηλαδή ο γονέας του είναι που κάνει κυρίως κουμάντο και δεσπόζει, σημαίνει ότι ο άνθρωπος αυτός θα είναι ενδεχομένως υπερπροστατευτικός προς όλους τους άλλους, δηλαδή θα πηγαίνουμε έξω και θα είναι πάντα φόρα το σακάκι μου, θα κρυώσεις, κάτσε, κουράστηκες, σήκω, ήρθε η ώρα να φύγουμε, υπερπροστατευτικός. Η άλλη εναλλακτική κατάσταση είναι να είναι επικριτικός, γιατί μην ξεχνάμε ότι η επίκριση πηγάζει από το γονέα. Ο γονέας είναι ο άνθρωπος, ο οποίος στα παιδικά μας χρόνια ήταν εκείνος που έλεγε μην κάθεσαι έτσι, μην μιλάς έτσι, πρόσεξε πώς μιλάς, πρόσεξε το ένα, πρόσεξε το άλλο. Βεβαίως οι δύο αυτές πλευρές του γονέα μπορεί η μία να είναι υπερτροφική σε σχέση με την άλλη, αλλά και οι δύο έχουν να κάνουν αυτό. Θα πάω στην παιδική κατάσταση του εγώ, όπου στην παιδική κατάσταση του εγώ διακρίνουμε το φυσικό παιδί. Το φυσικό παιδί είναι εκείνο το οποίο μας οθεί να σηκώσουμε το τηλέφωνο και να κλείσουμε το ραντεβού μας με τον θεραπευτή μας, τον ψυχοθεραπευτή. Γιατί στο φυσικό μας παιδί κρύβεται αυτή η έμφυτη και εγγενής περιέργεια. Πώς να είναι άραγε εκεί τα πράγματα, τι είναι αυτό που θα ανακαλύψω, η περιέργεια του φυσικού παιδιού. Το άλλο στοιχείο που έχει επίσης το παιδί είναι το λεγόμενο προσαρμοσμένο παιδί. Το προσαρμοσμένο παιδί είναι η πλευρά εκείνη του εαυτού μας που πολλές φορές μας λένε σήκω, σηκωνόμαστε, κάτσε, καθόμαστε. Κοίτα από εκεί, κοιτάμε από εκεί. Κάντε αυτό, κάνουμε αυτό. Είναι η πλευρά του προσαρμοσμένου παιδιού μας. Η άλλη πλευρά επίσης είναι το επαναστατικό παιδί, στον αντίποδα του προσαρμοσμένου. Είναι οι περιπτώσεις εκείνες κατά τις οποίες μέσα μας λέει ο άλλος άσπρο. Λέμε εμείς όχι, μαύρο. Μας λέει μαύρο. Όχι, άσπρο. Οκ, άσπρο και μαύρο. Όχι, κίτρινο. Δηλαδή συνέχεια δεν καθόμαστε πουθενά που να αποκτήσουμε μία αυτάρκεια και μία συμφωνία με τον άλλον. Στο επαναστατημένο παιδί. Ξαναθυμίζω μέχρι στιγμής, έχουμε πει το επαναστατημένο, έχουμε πει το φυσικό παιδί και έχουμε πει το προσαρμοσμένο παιδί. Υπάρχει και μία άλλη έκφανση του παιδιού, η οποία κατά τον Έρικ Μπέρν είναι ίσως και από τις πιο θαυμαστές και ονομάζεται το παιδί μικρός καθηγητής. Είναι οι περιπτώσεις κατά τις οποίες βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι όντως καθυλωμένοι στον μικρό καθηγητή του παιδιού τους, της παιδικής κατάστασης του εγώ,
θα διατυπώσουν απόψεις οι οποίες είναι τόσο ρηξικέλευτες. Ρηξικέλευτες είναι τη λέξη, είναι από το ρήμα ρίγνημη και τη λέξη κέλευτος που είναι ο δρόμος. Άρα ground breaking που λέμε στα αγγλικά. Τόσο ρηξικέλευτες θέσεις. Τώρα μου έσαι. Ναι. Ground breaking. Σε κάτι πιο... Ρηξικέλευτος αυτό που σπάζει και ανοίγει καινούργιους δρόμους. Σπάζει το έδαφος και ανοίγει καινούργιους δρόμους, έτσι. Είναι οι περιπτώσεις κατά τις οποίες εμείς ως άνθρωποι γινόμαστε αυτό που λέμε, ας πούμε, σκέφτομαι έξω από το κουτί, αν έχετε ακούσει, αυτό το thinking out of the box. Δηλαδή, δεν πάμε με βάση την πεπατημένη οδό, αλλά ανακαλύπτουμε και διαμορφώνουμε και δημιουργούμε καινούργιους δρόμους. Αυτό το οφείλουμε στον μικρό καθηγητή που όλοι κρύβουμε μέσα μας. Είναι η πλευρά εκείνη, η δικιά μας, η οποία είναι θαυματουργή. Είναι η πλευρά η δικιά μας, η οποία πάει κόντρα στα εσκαμμένα, κόντρα στα δεδομένα, όχι προς χάρη της αντίρρησης και της ανομοιομορφίας, αλλά προς χάρη της ευρέσεως μιας μοναδικής λύσης, στην οποία δεν είχε επενδύσει κανένας άλλος. Παραδείγματα ανθρώπων που είναι εμπνεόμενοι από τον μικρό καθηγητή της παιδικής κατάστασης του εγώ τους, θα λέγαμε ότι είναι ο Elon Musk, ο οποίος έχει προσφέρει στην ανθρωπότητα κάτι το οποίο αρκετοί άνθρωποι πολλές φορές μπορεί να σκεφτήκανε, αλλά λίγοι τολμήσανε. Αυτό είναι και κάτι που εμφανίζεται και στους ποιητές, που είναι ουσιαστικά η ταύτιση με τον μικρό τους καθηγητή, παιδική κατάσταση του εγώ. Ξέρετε, όταν απαγγέλλεται ένα ποίημα, λένε πολλές φορές οι άνθρωποι, σιγά, αυτό θα μπορούσα να το είχα γράψει κι εγώ. Και η απάντηση, ξέρετε ποια είναι? Ναι, αλλά δεν το έκανες. Αυτό το ναι, αλλά δεν το έκανες, είναι που πραγματικά κάνει όλη τη διαφορά. Και άφησα το καλύτερο για το τέλος, αναφορικά με την γονεϊκή, ενήλικη και παιδική κατάσταση του εγώ, ο ενήλικας. Πολλές φορές το πρόβλημα στους ανθρώπους είναι ότι έχουν μπλοκάρει την ενήλικη κατάσταση του εγώ. Τι σημαίνει ενήλικας? Είναι η πλευρά εκείνη του εαυτού μας, η κατάσταση εκείνη του εγώ μας, η οποία συλλέγει δεδομένα και προβαίνει σε εξαγωγή συμπερασμάτων. Αυτό είναι κάτι το οποίο απουσιάζει από τη ζωή μας. Παράδειγμα, είμαστε σε μια ξένη χώρα, είμαστε σε έναν δρόμο, περπατάμε, πορευόμαστε και χαθήκαμε, χανόμαστε. Η αντίδραση που συνήθως οι άνθρωποι θα κάνουν είναι να βάλουν τα κλάματα. Αυτή είναι μια αντίδραση από την παιδική μας κατάσταση του εγώ. Η ενήλικη κατάσταση θα ήταν σταματάω και ρωτάω κάποιον ή μπαίνω στο κινητό μου, χτυπάω τα δεδομένα στο GPS και βρίσκω τη λύση. Αυτό πολλές φορές απουσιάζει και ακόμα από τις σχέσεις. Όπου στις σχέσεις θέλουμε να συλλέγουμε δεδομένα και να απαντάμε στον άλλον για εκείνο το οποίο μας ρώτησε. Να πω ένα παράδειγμα. Αγάπη, είδες που είναι οι κάλτσες μου? Εκεί που τις άφησες γουρούνι. Αυτό δεν είναι μια συναλλαγή ενήλικα προς ενήλικα. Οπότε δεν είναι ισότιμη. Γιατί? Και δεν... Μια χαρά είναι, ισοτιμότητα. Ναι, αλλά ξεχνάτε ότι δεν είναι γουρούνι, είναι άνθρωπος. Σε τι συνίσταται η ισοτιμία? Η ισοτιμία Η συνίσταται... ανισοτιμία που λέτε. Ναι, θα σας απαντήσω. Παρέλειψα να σας πω, και έχετε δίκιο για την παρέμβαση, παρέλειψα να σας πω το εξής. Φανταστείτε τρία κυκλάκια που κάνει το λεγόμενο γεπ. Γονέας ενήλικας παιδί του ενός, γονέας ενήλικας παιδί του άλλου. Όταν απευθύνει κάποιος μία έκκληση, ξεκινάει ένα βελάκι. Από τη μία κατάσταση του εγώ του ενός, στην άλλη κατάσταση του εγώ του άλλου. Όταν αυτό το βελάκι κινηθεί κατά έναν τρόπο, δηλαδή μπορεί να απευθυνθεί ο γονέας του στο γονέα μας, ο γονέας του στον ενήλικο μας, ο γονέας του στο παιδί μας. Και εμείς εν συνεχεία να απαντήσουμε είτε από το παιδί μας προς το γονέα του, είτε από το παιδί μας προς τον ενήλικα του και ούτω καθεξής. Όταν τα βελάκια, φανταστείτε τρεις κύκλους, γονέας, ενήλικας, παιδί, και από εδώ γονέας, ενήλικας, παιδί. Όταν τα βελάκια είναι παράλληλα, ορίστε, είναι ok. Είναι η κατάσταση κατά την οποία η επικοινωνία μπορεί να συνεχίζεται επάπειρο. Όταν διασταυρώνονται έχουμε πρόβλημα. Γι' αυτό όταν είναι παράλληλες οι συνδιαλλαγές ονομάζονται συμπληρωματικές. Εκείνο το οποίο συμβαίνει είναι ότι όταν, δηλαδή μπορεί να είναι από το γονέα στο παιδί και από το παιδί στο γονέα του, δηλαδή από το γονέα του στο παιδί μας και από το παιδί μας στο γονέα του, η επικοινωνία μπορεί να συνεχίζεται επάπειρον και να μην τερματιστεί ποτέ.
Όταν όμως γίνει μια διασταύρωση, όπου ξεκινάει από το γονέα του στο παιδί μας και εμείς απαντήσουμε ο ενήλικος μας στον ενήλικο του, εκεί είναι η διασταυρούμενη συναλλαγή, συνδιαλλαγή, και εκεί η επικοινωνία πάβει. Όταν λέει που έβαλε τις κάλτσες μου, ποιος μιλάει? Όταν λέει που έβαλε, προφανώς μιλάει το παιδί που απευθύνεται στο γονέα. Ναι, και όταν λέει γουρούνι, ποιος μιλάει? Η μάνα. Η μάνα πάλι, που είναι το επικριτικό στοιχείο. Ενώ ποιος από τα τρία μιλάει? Ο γονέας. Στο γουρούνι, Γονέας. που λέει. Και μια φορά η πατρίδα μιλάει το παιδί. Ναι. Που λέει που είναι οι κάλτσες μου. Που είναι οι κάλτσες μου. Ποιος μιλάει που λέει γουρούνι? Ο γονέας. Αλλά σε αυτή την περίπτωση είναι πάλι παράλληλες οι γραμμές. Αυτό και άρα δεν υπάρχει έτσι. Όχι, όχι, εδώ είναι παράλληλες οι γραμμές. Ναι. Αλλά το σχόλιο μου ήταν με βάση το αν η επικοινωνία είναι ο ενήλικας προς ενήλικα και τούμπαλι. Δηλαδή, το που έβαλε στις κάλτσες μου, το αρχικό, δεν έχει κάποιο χρωματισμό, θα μπορούσε να είναι μια απλή συλλογή δεδομένων. Που έβαλε στις κάλτσες μου. Ενήλικας. Όταν είναι ενήλικας του ενός προς τον ενήλικα του άλλου. Γουρούνι. Ναι, ναι. Το γουρούνι όμως που έρχεται εδώ πέρα είναι που διασταυρώνει τα βελάκια και εκεί καταλήγει η σχέση. Γιατί η διασταύρωση ταυτίζεται με την κατάληψη των σχέσεων. Δηλαδή, ρωτάω παράδειγμα, τι ώρα είναι, αυτή είναι μια ενήλικη κατάσταση του εγώ σε μια άλλη ενήλικη κατάσταση δική σας. Τι ώρα είναι, ζητάω μια πληροφορία. Όταν η απάντηση είναι καλά, δεν έχεις δικό σου ρολόι, τι με ρωτάς. Αυτό δεν είναι απάντηση ενήλικα προς ενήλικα που απευθυνθήκαμε. Είναι μια απάντηση γονέα προς παιδί ενδεχομένως, του τύπου είναι μια επίπληξη στο δικό μου το παιδάκι το ανυπεράσπιστο, που είναι τόσο ανεύθυνο που δεν προμηθεύτηκε ή δεν φόρεσε το ρολόι βγαίνοντας από το σπίτι. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο διαμείπονται οι σχέσεις πολλές φορές. Εάν είναι διασταυρούμενες, πάβει, εάν είναι παράλληλες, συνεχίζεται. Θα μου πείτε και άμα γίνει διασταυρούμενοι δεν μιλάνε στον αιώνα τον απαντά. Όχι, είναι μέχρι ο άλλος άνθρωπος να επινοήσει από μια άλλη θέση του εγώ, ώστε να ξανασυνεχιστεί η παραλληλία των γραμμών. Τώρα, σε αυτά τα οποία αναφέραμε, βάλτε εδώ πέρα και ένα πρόσθετο πράγμα, το οποίο είναι το εξής, οι λεγόμενες θέσεις ζωής. Η θέση ζωής που έχει ένας άνθρωπος είναι η θέση, είναι τέσσερις συνδυασμοί, τέσσερις θέσεις ζωής. Η μία είναι δεν είμαι ok, δεν είσαι ok. Δηλαδή, εγώ δεν είμαι εντάξει, εσύ δεν είσαι εντάξει. Εγώ δεν είμαι εντάξει απέναντί σου, εσύ δεν είσαι εντάξει απέναντί μου. Αυτή είναι μία μάταιη θέση. Δεν οδηγεί πουθενά. Ο άλλος τρόπος που σχετιζόμαστε με ανθρώπους είναι δεν είμαι εντάξει, αλλά είσαι εντάξει. Αυτή είναι μία καταθλιπτική θέση. Γιατί εγώ δεν είμαι εντάξει παρά το γεγονός ότι εσύ μου τα προσφέρεις όλα. Ο άλλος συνδυασμός είναι είμαι εντάξει, εσύ δεν είσαι εντάξει. Αυτή είναι μια παρανοϊκή θέση, ότι εγώ τα κάνω όλα τέλεια στη ζωή μου, απλώς εσύ είναι που έχεις το πρόβλημα. Και η τελευταία και καλύτερη είναι είμαι ok, είσαι ok. Δηλαδή και εγώ εντάξει και εσύ εντάξει. Και αυτή θεωρείται μια υγιής θέση. Αυτά βεβαίως είναι μετικάσματα, είναι απόϊχοι από τις παιδικές μας διαδρομές, με τους οποίους μάθαμε να σχετιζόμαστε με τον λεγόμενο σημαντικό άλλον. Ποιος είναι ο σημαντικός άλλος? Ο άνθρωπος εκείνος, ο οποίος, που έλεγε και η Μαρία πολύ εύστοχα, φροντίζει να καλύπτονται οι ανάγκες μας και χωράει το συναίσθημά μας. Πολλές φορές στη ζωή, όταν σχετιζόμαστε και πορευόμαστε, υπάρχει η δημιουργία μιας, ας το πούμε, ψυχαναλυτικής εμπνεύσεως ορολογίας που ονομάζεται μεταβίβαση. Τι ονομάζουμε μεταβίβαση? Είναι όταν οι σκέψεις, τα συναισθήματα, οι συμπεριφορές που νιώθαμε για σημαντικούς άλλους της ζωής μας κάποτε, όταν ήμασταν παιδιά δηλαδή, οι σκέψεις, τα συναισθήματα και οι συμπεριφορές που βγάζαμε, έρχεται το εδώ και τώρα το σήμερα και εμφανίζουμε τις ίδιες σκέψεις, τα ίδια συναισθήματα, τις ίδιες συμπεριφορές στο σημαντικό άλλον της ζωής μας, στο εδώ και τώρα. Έλεγε κάποτε ο Ιωσαφάτ, ο κατεξοχήν άνθρωπος στον οποίο θα μεταβιβάσουμε στην ενήλικη ζωή μας είναι ο σύντροφός μας. Εκεί θα συντελεστούν οι μεταβιβάσεις, δηλαδή οι τρόποι με τους οποίους θα σχετιστούμε με τον σύντροφό μας σήμερα είναι μια αποτύπωση των τρόπων με τον οποίο σχετιζόμασταν
με το σημαντικό άλλο της ζωής μας κάτω, δυσβάσταχτο να τα σηκώσω, τα προβάλλω στον άλλον, στον οποίον άλλον τα στυλιτεύω, τα επικρίνω. Παράδειγμα, το να έρθω να πω σε κάποιον τι γυαλιά είναι αυτά που φοράς, ενώ εγώ είμαι ο γυαλιάς στην προηγουμένη περίπτωση. Κατά χάρη, κατά όνομα. Έτσι, ενώ εγώ είμαι. Αυτό σημαίνει ότι δεν βλέπω τον άλλον κατ' ουσίαν, αλλά του προβάλλω τα δυσφορικά κομμάτια πάνω μου. Ανέφερε η Μαρία προηγουμένως τον όρο ναρκισσισμός. Στον ναρκισσισμό, που σε απλά ελληνικά θα το λέγαμε υπέρμετρος εγωισμός, ο αγαπημένος αμυντικός μηχανισμός του ναρκισσευόμενου ανθρώπου είναι η προβολή. Είναι οι κατεξοχήν άνθρωποι που θα προβάλλουν τα δικά τους δύσφορα στοιχεία, που τους προκαλούν μια δυσφορία, και μη αντέχοντάς τα θα τα προβάλλουν στον άλλον και τον οποίον άλλον θα επικρίνουν. Με δρυμία επίκριση. Ναι. Δείτε τώρα κάτι που θα το συναντήσετε πάρα πολλές φορές, σίγουρα το έχετε συναντήσει, απλώς δεν ξέρετε ότι το συναντήσατε. Δώστε λίγο βάση, πώς θα το έλεγε ο Ζαμπέτας, βάση στην πενιά που θα πω τώρα. Όταν αυτός ο άνθρωπος προβάλλει πάνω μας, είναι τελείως δικό του, συμφωνούμε μέχρι εδώ. Αυτός προβάλλει, εγώ τι φταίω. Δικό του είναι. Να πάει να το ψάξει. Γεια σου, Λουκά. Και χρόνια πολλά για χθες. Ναι. Αυτός προβάλλει πάνω μας και λέει, πώς είπε η Μαρία πολύ ωραία, λέει είσαι εγωιστής. Ή λέει, ενώ έχουμε μπει σε μία διαδικασία, λέει είσαι και θυμωμένος. Ποιος είναι θυμωμένος? Αυτός είναι θυμωμένος. Αλλά κάνει προβολή εκείνη τη στιγμή και το προβάλλει πάνω μας. Είσαι και θυμωμένος. Και λέμε εμείς, εκεί εκνευριζόμαστε, γιατί είναι κάτι που προφανέστατα δεν ισχύει. Και λέμε εμείς, ποιος είναι θυμωμένος, μωρέ? Απαντάμε με εκείνο το οποίο μας πρόβαλε. Αυτό στην ψυχολογία ονομάζεται προβλητική ταύτιση. Τι είναι η προβλητική ταύτιση? Μας πετάει ο άλλος την μπανανόφλουδα που είναι δικιά του και εμείς ερχόμαστε και την πατάμε και τρώμε τα μούτρα μας. Δικιά του η μπανανόφλουδα, πρέπει να την πάταγε αυτός κανονικά γιατί είναι δικιά του. Την πετάει σε εμάς και εμείς την πατάμε. Είναι αυτό που λέμε πάλι το takes two του tango. Απαιτούνται δύο, λέει, για να χορέψεις ταγκό. Και είναι ίσως από τους ελάχιστους, θεωρώ, μοναδικός αμυντικός μηχανισμός που εμπλέκονται ταυτοχρόνως δύο άνθρωποι, που δεν αφορά μόνο τον ένα που λέμε είναι δικό του κομμάτι, αλλά αφορά και εμάς, γιατί γινόμαστε σύμμαχοι και συνασπιζόμαστε με τη δική του προβλητική κατάσταση. Και έρχεται εδώ η λεγόμενη προβλητική ή προβολική ταύτιση, το projective identification. Συναντάτε πάρα πολλές φορές τα ζευγάρια και ταυτιζόμαστε με εκείνο το οποίο μας πρόβαλε, μας περιέγραψε, μας είπε θυμωμένος. Και λέμε εμείς ποιος είναι θυμωμένος, μωρέ, και λέει εκεί, να το, εσύ τώρα, φαίνεται. Και εκεί εκνευριζόμαστε διπλά γιατί λέμε, κοίτα τι κατάφερε. Είναι άδικο αυτό, κυρίες και κύριοι, είναι άδικο, είναι σε άδικο. Μετά παίρνουμε στο άδικο, τσακώνονται οι άνθρωποι. Ακόμη και στον δρόμο, δηλαδή, παράδειγμα, τσακωνόμαστε. Λες εσύ, κάνουμε roleplay. Ωραία. Λοιπόν, τι να σου πω τώρα. Ξέρω εγώ γιατί παραβίασες το στόπ. Όχι μωρέ, ας κάνουμε το ζευγάρι λίγο. Έλα, στο ίδιο αμάξι. Πάμε στο σπίτι. Ωραία. Πάμε, όχι λέω και στον δρόμο οι άνθρωποι τσακώνονται. Στο ίδιο αμάξι, αυτό είναι πολύ ωραίο. Πάμε στο σπίτι. Λοιπόν, έλα, πες κάτι, έλα κάτι. Γιατί έβαλες το ποτήρι εδώ και όχι εκεί, κάτι τέτοιο? Όχι, χρέωσα μου να συνέστημα. Κάνε μια προβολή για να κάνω προβολή. Ναι. Λοιπόν, με έχεις αφήσει ανενημέρωτα για κάποια θέματα και πάντα το κάνεις αυτό. Μια ζωή έτσι ήσουν, ας πούμε. Ταιριάζει, βγάζει? Βγάζει, δεν θυμάμαι πολύ. Βάζω εγώ δεν δεν με ενημέρωσες και μ' άφησες να παίξω. Πάντα έτσι έκανες, ας πούμε. Δεν με σκέφτεσαι. Δεν με σκέφτεσαι. Εγώ? Εγώ με σκέφτεσαι. Αυτή είναι η προβλητική τάξη, δηλαδή. Εσύ δεν με σκέφτεσαι. Εκεί τι έχουμε κάνει τώρα? Το πήρα. Ενώ δεν χρειάζεται να το πάρω. Λέει τώρα ο Λεωνίδας ότι εγώ δεν τον σκέφτομαι. Δεν το λέω έτσι με αυτό το ύφος. Από μέσα μου εγώ σκέφτομαι. Τον έπιασε. Οπότε τι κάνω εγώ τώρα? Σκέφτομαι. Αυτό είναι δικό του. Αν πω και πω, εγώ σε ενημερώνω, εσύ δεν με ενημερώνεις. Που πήρε η μαμά τηλέφωνο να πάμε την ημέρα και δεν μου το έπαιζε.
Λέω τώρα. Οπότε. Να ξενά στα φίλια ουσιαστικά. Ναι, ό,τι να είναι. Οπότε, αν όμως ο Λεωνίδας πει αυτό και εγώ κάνω υπομονή και πω, τώρα τον έπιασε τον Λεωνίδα, θα κάνω λίγη υπομονή, να μην μπω και τσακωθούμε, περιμένω να του περάσει. Οπότε αυτή η εκδοχή, αλλά πρώτα έχω κάνει εξεργασία μόνη μου, έτσι. Συγγνώμη, για άμα πεις ότι λάθος χάρης... Θα τσακωθούμε. Εκείνη την ώρα δεν ακούει. Δεν ταιριάζει. Εκεί δεν θα γίνει τίποτα. Δεν με ενημέρωσες πώς αντιδράτε. Α, λυπάμαι που νιώθεις έτσι. Ναι. Συγγνώμη, βρε αγάπη μου. Ναι, αυτό θα πείτε. Στην ιδανική συνθήκη, ναι. Στην ιδανική εννοώ, ναι. Ναι. Συγγνώμη, αγάπη μου. Με συγχωρείς, Μαδιά. Εγώ εκείνη την ώρα κατανοώ. Τι δίκιο που έχεις που δεν σε ενημερώνω. Όχι, δεν το πάρω όλο. Τώρα το πάρω, θα γίνει και θύμα. Πού σε πάρω το 50%. Όχι, δεν θέλω να θυματοποιηθώ. Δεν θα φτάσω στο άλλο άκρο. Αλλά εγώ τώρα εδώ ξέρω ότι δεν θα συνεννοηθώ. Φοβάστε μην δεν συνεννοηθείτε. Όχι, δεν φοβάμαι σίγουρη. Α, τότε ακόμη χειρότερο. Όχι, θα σας εξηγήσω. Αν τώρα τον έχει πιάσει Ναι. και εγώ μπω να το παλέψω, θα τσακωθούμε. Οπότε, τον έχει πιάσει. Και λέω, λυπάμαι που νιώθεις έτσι. Δεν τον διαγείρω. Του λέω, λυπάμαι, δεν σημαίνει εγώ φταίω για όλα. Λυπάμαι που νιώθεις έτσι. Εκτιμώ το σώμα σου, λέει κάποιος και δεν. Ναι. Οπότε εκεί τον αφήνω λίγο ήσυχο. Δεν τον διαγείρω. Και εγώ όμως πρέπει να έχω σκεφτεί πρώτα. Να μην πει το άδικο, γιατί εκεί πέρα μπορεί σε μένα να μου διαγεννηθεί το άδικο. Τι είναι αυτά που λες τώρα. Μην είναι δυνατόν. Άμα πω σε αυτό θα αρχίσουμε να τσακωνόμαστε. Εκεί όμως εγώ πρέπει να έχω αρκετή. Να μπορώ να δω εκείνη τη στιγμή. Θα έπρεπε να έχεις προλάβει γρηγορότερα τα προηγούμενα να έχεις μάθει το χαρακτήρα του άνθρωπου. Βέβαια. Πού μπορείς να υποχωρήσεις και πού όχι. Φυσικά. Θέλεις όλη μια εκπαίδευση. Ναι, αλλά άμα με τον άλλον ζεις με τον καιρό, αρχίζεις και μαθαίνεις. Αυτό όμως αποτελεί μονόδρομο. Άμα είναι. Αυτό είναι πρόβλημα που λες, Μύρονα. Φυσικά. Αλλά αν σιγά σιγά ταυτόχρονα μπορούμε να μπούμε σιγά σιγά να ξέρει ο ένας εκεί που να κάνει πίσω. Το θέμα λοιπόν είναι να μην πω εγώ όταν έχει φουντώσει ο Λεωνίδας και γίνεται κειμένος. Και το σημαντικό είναι που χωράς το συναίσθημά μου. Δηλαδή, δείχνεις να κατανοήσεις το συναίσθημά μου. Όχι ότι έχω δίκιο, αλλά ότι μπορώ να κατανοήσω τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεσαι και μπορώ να χωρέσω τον τρόπο. Αυτό, ναι. Δηλαδή, είναι OK να διαπιστώσω, να χωρέσω, να κατανοήσω ότι είσαι θυμωμένος. Το θέμα με το θυμό είναι ότι όταν δεν βρει χώρο, εκεί γιγαντώνεται. Δηλαδή, όταν ο άλλος δεν το χωρέσει, εκεί γιγαντώνεται. Όταν όμως υπάρχει το OK, καταλαβαίνω ότι είσαι θυμωμένος αυτή τη στιγμή, εκεί το πράγμα ηρεμεί. Και υπάρχει αυτή η ανακουφιστική βαλβίδα ουσιαστικά. Ερώτηση. Σε αυτό το σενάριο, άρα γίνεσαι γονέας και είναι το παιδί ή προσπαθείς να είσαι ενήλικας προς ενήλικας? Εγώ έχει πάει παιδικά σε αυτό το σενάριο. Εγώ δεν θέλω να πάω γονεϊκά. Λυπάμαι που νιώθεις έτσι. Είναι ενήλικες. Εγώ μένω ήσυχη. Δηλαδή, φρόνημα. Ένας γονιός τι θα έκανε? Θα ήταν του τύπου να σε κάνω πατ-πατ. Το λέω πολύ χονδροειδώς δηλαδή, αλλά κατ' ουσίαν αυτό θα έκανε. Το οποίο μπορεί να ανακούφιζε πρόσκαιρα, αλλά θα συνέχιζε μια κατάσταση που θα ήταν στο αυτό μήκος κύματος. Δεν με καταλαβαίνεις είναι το παιδί τώρα. Δεν με καταλαβαίνεις είναι το παιδί. Οπότε θέλουμε μια θέση τώρα εμείς τι, από μας επαληφθεί σε ισότιμη βάση από τη θέση του παιδιού πάλι. Και αυτή την το παιδί να είναι το πάντα στο παιδί, που ήταν περιέργεια. Θέλουμε μια θέση να βοηθηθεί και ο άνθρωπος να καταλάβει ότι, OK, εγώ μπορεί να με ενημέρωσα μεν, αλλά δες λίγο στην ησυχία του εαυτού σου, δες λίγο και εσύ, ότι δεν ήσουν και διαθέσιμος για να ενημερωθείς. Δες και λίγο τα δικά σου. Ναι, γιατί όλη μέρα λείπεις από το σπίτι. Πότε ακριβώς να προλάβω να σε ενημερώσω, που σε κυνηγάω. Δεν το λέμε εκείνη την ώρα. Ποια θέση θα θέλατε δηλαδή από τον άλλο? Εντάξει, εσείς είστε το παιδί, δεν με ενημέρωσες. Και μάλιστα δεν είστε πάντα στο περίεργο και κάπου το παιδί που περιγράψετε. Είστε ένα άλλο παιδί λίγο κακομαθημένο. Αλλά α το πούμε για αυτό το παιδί. Ο άλλος τώρα ποια θέση θέλετε να πάρει? Την ενήλικη. Αυτό είναι το ενήλικα. Θέλουμε να έρθει στην ενήλικη. Ναι, γιατί προβαίνει στη συλλογή δεδομένων, την επεξεργασία δεδομένων και την εκφορά δεδομένων κατά τρόπον ώστε να ενωθούμε στο εδώ και τώρα. Αναρωτιόμουν αν μπορεί το παιδί να απαντήσει με την πλευρά του αυτού που έχει την περιέργεια. Γιατί το λες αυτό, τι εννοείς? Θα μπορούσε και μάλιστα. Να μην διασταυρωθεί δηλαδή ο ενήλικος. Θα μπορούσε Αυτό να θα ήταν απαντήσει. επαιτικό όμως. Το γιατί τι εννοείς.
ενδεχομένως να ήταν παιδικό, γιατί θέλει να καλύψει μια δική του περίεργη πλευρά, μια δική του πλευρά περιέργειας. Και εκεί θα συνεχιζόταν πάλι η κοινωνία επάπειρου. Αλλά είναι επάπειρο η κοινωνία εκεί. Ναι, δεν είναι το θέμα. Δεν υπάρχει off φωνή. Δεν υπάρχει φωνή εκτός πεδίου. Να μπορέσει να καλύψει το θέμα και να το γεφυρώσει. Εκεί είναι μια ισότιμη ανταλλαγή. Τι εννοείς με αυτό? Εννοώ αυτό. Και εδώ υπάρχει τσακό. Ανακυκλώνεται. Εκεί όμως πρέπει να βάλουμε πάλι τον συγχωρισμό. Εκεί πρέπει να βάλουμε πάλι την εμπιστοσύνη. Δηλαδή, αν εγώ πιστεύω τον άνθρωπο που έχω απέναντί μου και να μου βγει η τάση να πω δεν με ενημέρωσες, μετά από λίγο θα πω ότι okay, κάτσε τώρα, δεν έχω απέναντί μου. Ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα στις σχέσεις και στη συνδιαλλαγή γενικότερα είναι να θυμάμαι ποιον έχω απέναντί μου. Γιατί όπως ακριβώς είπαμε ότι υπάρχουν διάφοροι μηχανισμοί που προβάλλουμε, μεταβιβάζουμε, πετάμε πάνω στον άλλον το οτιδήποτε, είτε είναι δικό μας είτε είναι από το παρελθόν μας. Ξεχνάμε, με κατηγορεί. Μου λέει τώρα ότι με χρεώνει με κάτι ψυχικό. Πρέπει να σκεφτώ. Πρώτα απ' όλα, εγώ που το λέω θέλω να πω. Το τεστ πραγματικότητας είναι σε αυτόν που αρχίζει το κατηγορώ. Αν λοιπόν εγώ πω στον άλλον ότι είναι αχάριστος, πρέπει να σκεφτώ ρε γάμο το λίγο. Πού μιλάω? Είναι όντως αχάριστος ο άλλος? Και θα πρέπει να σκεφτώ αν αυτό που του λέω τον αντιπροσωπεύει ως άνθρωπο απέναντί μου. Δηλαδή δεν μπορώ να πάρω κάτι που έγινε μία στιγμή και να βγάλω μία ταμπέλα. Γιατί ο άλλος είναι ένα σύνολο. Και συμπεριφέρεται απέναντί μου με πάρα πολλούς τρόπους, οπότε θα πρέπει να ξέρω αν αυτό που λέω είναι έτσι. Δηλαδή του ταιριάζει αυτός ο χαρακτηρισμός. Και αυτό που εγώ λέω είναι ότι ας μην μιλάμε με χαρακτηρισμούς, εκτός αν είναι θετικοί. Δηλαδή, βεβαίως, να μιλάμε με πολύ ωραίους θετικούς χαρακτηρισμούς, αλλά μπορούμε να μιλήσουμε για μια συμπεριφορά. Νομίζω ότι αυτό που έκανες τώρα βγάζει μια χαριστία, ρε παιδί μου. Αυτό είναι πολύ διαφορετικό. Αυτό, είσαι αχάριστος. Είναι μια μεμονωμένη συμπεριφορά. Και μπορεί και να ισχύει εκείνη την ώρα. Έτσι. Αλλά δηλαδή, δεν είναι αχάριστο. Εκεί θα τσακωθούμε. Να αναφέρω κάτι που μπορεί να το έχετε συναντήσει και είναι μια προσωπική μου κατάθεση. Κάποτε θυμάμαι, είχα πει με μια κοπέλα να συναντηθούμε 5 ώρα το απόγευμα. Και λόγω κίνησης, λόγω κάποιου φορτηγού έμεινε στον δρόμο, τέλος πάντων εμφανίστηκα 5 και 20. Προσέξτε, τονίζω, πρώτο ραντεβού. Θυμωμένη, χωρίς να προλάβω να τοποθετηθώ για τον λόγο της καθυστέρησης. Μα πάντα έτσι κάνεις, διαρκώς αργείς. Πρώτο ραντεβού. Γιατί το αναφέρω? Διότι εκείνη την ώρα δεν μίλαγε σε μένα. Μίλαγε σε ένα φανταστικό πρόσωπο που είχε μέσα της και είναι η τραντακτή περίπτωση της μεταβίβασης, όπου, θα το ξαναπώ άλλη μια φορά, σκέψεις της, τα συναισθήματά της και οι συμπεριφορές της που ένιωθε, έβγαζε, εξέφραζε για σημαντικούς ανθρώπους της ζωής της κάποτε, τις ίδιες σκέψεις, τα ίδια συναισθήματα και συμπεριφορές έβγαλε για τον άνθρωπο που εκείνη την ώρα ήμουν σημαντικός για εκείνη, την περίοδο εκείνη. Έτσι. Και εκεί βεβαίως διαπιστώνεις ότι δεν αναφέρεται σε σένα, αλλά στον άνθρωπο στον οποίο μεταβιβάζει αυτά τα οποία μεταβιβάζει. Όχι εκείνη την ώρα είσαι εσύ. Δεν είχαμε τότε σέρνος που μπορούσατε να το διαχειριστείτε. Αυτό που λέει ο κύριος εδώ. Έφυγα εκείνη τη στιγμή. Λέω εντάξει, 1000 συγγνώμη, έχεις δίκιο με. Αυτό ακριβώς. Μα αλήθεια είναι, Ναι, γιατί εκεί είναι πολλές φορές μπαίνουμε σε σχέσεις και μας περνάνε γενναίες 14. Και πολλές φορές την πληρώνουμε για σχέσεις που είχαν οι άνθρωποι αυτοί πριν από εμάς. Αυτό είναι πολύ αιτία αμαρτίας πληρώνω. Αυτό είναι το ρητορικό ερώτημα. Καλά, εγώ εδώ θα πω ότι πληρώνουμε και για τους κολλείς. Εννοείται, εντάξει. Είσαι πάντα πιο. Ναι. Ναι, θέλω να πω αυτό που. Το θέμα λοιπόν είναι το να καταλάβουμε, να θυμόμαστε ποιος είναι άλλος απέναντί μας. Πρέπει να θυμόμαστε ποιος είναι άλλος απέναντί μας, τι σημαίνει για μας και ποιο είναι το σύνολο των συμπεριφορών του απέναντι στο εδώ και τώρα. Για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε όλα αυτά που συζητάμε, πρέπει να είμαστε στο εδώ και τώρα και όχι σε παιδική θέση. Εδώ και τώρα. Εκεί βέβαια σημαίνει ότι πρέπει να αναγνωρίζω τι αισθάνομαι. Δηλαδή, εγώ τώρα έχω θυμώσει. Γιατί έχω θυμώσει? Αυτό είναι εσωτερικός διάλογος. Εγώ έχω θυμώσει τώρα. Τι μου λέει τώρα που εγώ θυμώνω? Μου διακινεί αυτό το άδικο.
μου διακινεί ότι δεν με βλέπουν. Οπότε πρέπει να ξέρω γιατί θυμώνω. Αν εγώ ξέρω γιατί θυμώνω, θα ξέρω ότι το 90% του θυμού μου αυτή τη στιγμή δεν του αναλογεί. Είναι της μάνας μου, του πατέρα μου, των πρώην μου, κάπου αλλού είναι. Συνήθως πάει πίσω στα γονεϊκά. Οπότε θα πρέπει να είμαι δίκαιη. Θα πρέπει δηλαδή να μην βγάλω όλο αυτό το 100% του θυμού μου πάνω στον άλλο σαν κύμα. Θα πρέπει να έχω την επίγνωση ότι όλο αυτό που συμβαίνει μου διαγείρει κάτι. Δεν μου δημιουργεί κάτι. Γιατί εκεί θα το διαχειριστώ. Αν εγώ θεωρήσω ότι ο θυμός μου από κάτι που στην ουσία μου διακινήθηκε εσωτερικά μέσα μου εκείνη τη στιγμή και φούντωσε, είναι του άλλου, θα υπάρχει σοβαρό θέμα. Θα γυρίσω λίγο στα αρχικό μου όμως, αν μου επιτρέπετε. Πρέπει να ξέρω γιατί θυμώνω, θα επιμείνω. Σαφώς πρέπει να ξέρω γιατί θυμώνω, να έχω επίγνωση τι μου συμβαίνει, πρέπει να ξέρω και το γιατί. Μετά. Να πούμε εδώ μια κουβέντα με το θυμό. Ο θυμός ως συναίσθημα είναι από εκείνα τα συναισθήματα που είναι ίσως το πιο συχνά εμφανιζόμενο σε έναν άνθρωπο. Το δεύτερο είναι ότι ο θυμός προκύπτει όταν έχει ματαιωθεί η επίτευξη του επιδιωκόμενου στόχου. Δηλαδή, θέλω να κάνω κάτι και για κάποιο λόγο κάποιος κάτι παρισφραίει στην πορεία της ζωής μου και ανακόπτει αυτή μου την εξέλιξη στο να πετύχω το στόχο μου. Εκεί η αντίδραση του οργανισμού είναι να καταστρέψω την πηγή της ματαίωσης. Όταν είμαστε παιδιά, για παράδειγμα, χτυπάμε πάνω στο τραπέζι. Και η πρώτη μας αντίδραση είναι να κάνουμε ντά το τραπέζι. Δεν καταλαβαίνουμε ότι εμείς δεν το είδαμε ή κάτι. Γιατί είναι η πηγή της ματαίωσης, αυτό που μας ανέκοψε κλπ. Και αυτό εμφανίζεται πολύ συχνά με τους ανθρώπους όταν λέμε θα κάνουμε αυτό και κάποιος μας λέει όχι, δεν θα το κάνεις. Και επειδή ματαιώνει τον επιδιώκομενο στόχο μας, θυμώνουμε μαζί του, ο οποίος πολλές φορές την χάνει να είναι ο αγγελιοφόρος. Ότι δεν θα το κάνεις, όχι γιατί δεν το θέλω εγώ, διότι δεν το επιτρέπουν οι συνθήκες. Γι' αυτό λέμε πολλές φορές μην πυροβολεί τον αγγελιοφόρο. Αυτός απλώς έκανε μια υπενθύμηση των περιορισμών που ούτως ή άλλως ως άνθρωποι έχουμε. Και λέμε πολλές φορές και ποιος είσαι εσύ που θα μου πεις και δεν σου επιτρέπω και εκεί γίνονται οι παρεξηγήσεις. Σταματάω εδώ, δεν παρέμβαση. Είναι επίγνωση και κάτι. Ναι, βέβαια. Η επίγνωση και ο θυμός ουσιαστικά, έτσι. Που είναι... Καλά, ο θυμός, εγώ λέω πάντα ότι είναι η μάσκα του πόνου. Γιατί για να θυμώνει κανείς πονάει. Αλλιώς δεν ταράζεται ιδιαίτερα. Απλά ο θυμός είναι το πιο κοινωνικά αποδεκτό συναίσθημα σε σχέση με το να πω φοβάμαι ή θλίβομαι. Ειδικά για τους άντρες. Είναι κάπως, ήταν τουλάχιστον, πιο απαγορευμένο ένας άντρας να πει φοβάμαι ή θλίβομαι. Ενώ αν θύμωνα ήταν και αντρικό. Αλλά, ναι, αν υπάρχει πολύ θυμός, από πίσω υπάρχει πάρα πολύ θλίψη. Οπότε, στα δυσφορικά συναισθήματα, έχουμε τη θλίψη, το φόβο, το θυμό, αλλά ο θυμός είναι πολύ εύκολος και βγαίνει και αβίαστα. Το θέμα είναι να φτάσουμε να μπορούμε να πούμε φοβάμαι, θλίβομαι, αγωνιώ. Δηλαδή η επικοινωνία να μπορεί να είναι ανοιχτή. Δεν ξέρω αν σκέφτεσαι κάτι πάνω. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ως άνθρωποι να μπορούμε να εκφράζουμε το συναίσθημά μας. Σκεφτείτε ότι ο τρόπος με τον οποίο σχετιζόμαστε με τον κόσμο είναι μέσα από τα λεγόμενα 4 σίγμα. Και αυτά τα 4 σίγμα είναι σκέψεις, συναισθήματα, σωματικά συμπτώματα και συμπεριφορές. Τα σωματικά συμπτώματα είναι ότι όταν αποθούμε παράδειγμα με κάτι, νιώθουμε μια ταχυκαρδία, το στομάχι μας, το κεφάλι μας. Οι συμπεριφορές είναι οι συμπεριφορές, οι σκέψεις είναι οι σκέψεις και τα συναισθήματα είναι αυτό το φοβάμαι, θλίβομαι, θυμώνω, χαίρομαι και το καθεξής. Οι άνθρωποι έχουμε την τάση να μην μας επιτρέπεται κάποιες φορές να τα εκφράζουμε τα συναισθήματα. Και αυτό δημιουργεί προβλήματα για τον λόγο ότι πολλές φορές τα συναισθήματά μας, τα ατόφια, μετατρέπονται σε κάτι άλλο. Και αυτό που λέει η Μαρία, συμφωνώ απολύτως. Σκεφτείτε ότι πολλές φορές άνθρωποι που είναι σε βαθιά θλίψη, ενδεχομένως να βιώνουν έναν θυμό, τον οποίο δεν μπόρεσαν να εκφράσουν σε αυτόν που τους τον προκάλεσε. Προσέξτε,
απέχω από την τοποθέτηση της συμπεριφοράς. Δηλαδή απέχω από το να πω να πλακωθούν στο ξύλο. Δεν λέω αυτό. Γιατί ως άνθρωποι ταυτίζουμε το συναίσθημα του θυμού με την άσκηση βίας. Δεν λέω σε καμία περίπτωση αυτό. Άλλο συμπεριφορά, άλλο συναίσθημα. Αλλά να μπορούμε να εκφράσουμε την άποψη, θα ήθελα να σου πω ότι εχθές είχα θυμώσει μαζί σου γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Οι θυμοί που δεν εκφράστηκαν, οι θυμοί που δεν μιλήθηκαν, οι θυμοί που η απάντηση των άλλων ήταν «δεν σου επιτρέπω, σε παρακαλώ, δεν σου επιτρέπω», αυτοί οι θυμοί ανομολόγητοι έρχονται μέσα μας, ενδοβάλλονται, εσωτερικεύονται και μετατρέπονται σε ενοχές. Και δεν είναι τυχαίο που πολλοί άνθρωποι παρέα με τη θλίψη έχουν και ενοχή, που η ενοχή ουσιαστικά είναι ο θυμός που δεν εκφράστηκε και στράφηκε μέσα μας. Και αρχίζουμε μετά, εγώ φταίω, πάντα εγώ έφταιγα και πάντα εγώ θα φταίω. Και αυτό εξίσου δεν είναι βοηθητικό να συμβαίνει. Είναι αυτή η νότο και η θέση η δικιά μας, ότι εγώ δεν είμαι εντάξει. Ενώ θα ήταν πιο απλά τα πράγματα να λέγαμε στον άλλον είμαι θυμωμένος. Θα ήταν επίσης πιο απλά τα πράγματα ο άλλος να άκουγε αυτό χωρίς να πει τι είναι αυτά που λες, αλλά μίλησέ μου για το θυμό σου. Μίλησέ με σε ποιο σημείο θεωρείς ότι σε αδίκησα, σε ποιο σημείο σε παρεξήγησα, σε ποιο σημείο δεν σε άκουσα, σε ποιο σημείο σε ματέωσα, αν είναι όριμος άνθρωπος ο άλλος. Αυτό πιστεύω. Γενικά επικοινωνία. Ερώτηση. Κάνω μια ερώτηση. Πόσοι από εδώ μέσα θεωρείτε ότι επικοινωνείτε ανοιχτά? Λύνω. Σημαίνει. Όχι, είσαι εντάξει, δεν το συζητώ. Ήμουν στην ευθεία, ξέρω, ναι. Θέλω να πω, η επικοινωνία ανοιχτή είναι δύσκολη. Είναι δύσκολη, γιατί υπάρχει φόβος. Να λέω ότι τα ψέματα και τα μυστικά δυσκολεύουν πράγματα και οδηγούν τελικά σε μία μοναξιά. Γιατί αν κρύβομαι, δεν μπορώ να ενωθώ, άρα θα κάτσω λίγο φυκή μόνος μου, μόνη μου. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχω ανθρώπους γύρω μου που μπορώ να τους πω την αλήθεια μου. Γιατί εκεί μοιράζομαι και συνδέομαι. Και το πιο σημαντικό πράγμα από όλη αυτή τη ζωή είναι οι σχέσεις. Και να έχω ανθρώπους να μπορώ να μοιραστώ αυτό που είμαι και να νιώθω την αποδοχή τους, έχοντας υπόψη μου ότι έχουν και δύσκολη πλευρά και ότι έχω και εγώ δύσκολη πλευρά και είμαστε ok με αυτό, γιατί εμπιστευόμαστε ο ένας τον άλλον και γνωριζόμαστε και χωράμε και τη δύσκολη πλευρά του άλλου, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν υπάρχει λόγος για λιμάρισμα στις δύσκολες πλευρές, δεν είναι είμαι έτσι και αν σ' αρέσει. Όχι. Αλλά πρέπει να υπάρχει ότι σε βλέπω, ξέρω και ελπίζω να μπορέσουμε να το βρούμε όλο αυτό το καλύτερα, αλλά σε αποδέχομαι. Και για να μπορέσουμε να σχετιστούμε πραγματικά και να έχουμε βάθος, πρέπει να υπάρχει μια βαθιά αίσθηση αποδοχής του άλλου, όπως και αν είναι αυτός. Εκτός αν πλήττομαι. Δηλαδή, αν είναι κάτι το οποίο με προσβάλλει στο ψυχισμό μου. Δεν το αντέχω. Εκεί δεν μπορώ να σχετιστώ. Αλλιώς, απλά χρειάζεται να αποδεχτούμε ένας τον άλλον. Για να συνεπάρχουμε. Με σεβασμό. Δεν ξέρω αν θέλετε να σχολιάσετε κάτι. Πολλές φορές όταν συναντώνται δύο άνθρωποι και οι δύο έχουν τον τρόπο με τον οποίο σχετίζονται μέσα από αυτό που θα ονομάζαμε μία περσόνα, μία μάσκα. Και αυτό είναι ο κοινωνικός μας εαυτός. Γεια σου, τι κάνεις, πολύ χαίρομαι που σε βλέπω. Δεν είναι πάντοτε αληθής ο λόγος που χαίρομαι που σε βλέπω. Πολλές φορές μπορεί να είναι κανένα τώρα να πέσω πάνω σου, ας πούμε. Αλλά το λέμε ότι χαίρομαι και ο άλλος λέει και εγώ χαίρομαι και ο άλλος εννοούσε και εγώ δεν ήθελα να σας πω. Αλλά είναι αυτές οι συναντήσεις που διευκολύνουν, είναι ας το πούμε η κοινωνική λίπανση. Δηλαδή είναι αυτό ο τρόπος με τον οποίο κοινωνικά προχωράμε και πάμε παρακάτω. Οπότε ο κοινωνικός μας εαυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο σχετιζόμαστε. Τώρα υπάρχει μέσα ένα άλλο κομμάτι
είναι ο τρόπος με τον οποίο, δηλαδή κοινωνικό αυτό θα λέγαμε πώς θα μας περιέγραφε ο άλλος. Μετά υπάρχει ένα άλλο κομμάτι, το οποίο είναι τι εμείς πιστεύουμε για τον εαυτό μας, αν περιγράφουμε τον εαυτό μας. Και έχουμε και ένα ακόμα βαθύτερο, που έχουμε πλήρη άγνοια περί του ποιοι πραγματικά είμαστε. Και αυτό πολλές φορές μη γνωρίζοντάς το, είναι που έρχεται στη ζωή μας και μας δυναστεύει. Είναι μια κουβέντα που είχε πει κάποτε ο Γιούγκ, μέχρι το ασυνείδητο να καταστεί συνειδητό, θα εξακολουθεί να μας ταλανίζει και εμείς θα το αποκαλούμε μοίρα. Και λέμε, ας πούμε, το έχει η μοίρα μου να συναντάω τέτοιους ανθρώπους. Όχι. Είναι ότι εσύ με τις προσδοκίες που έχεις, που είναι ανομολόγητες, σου το ίδιο δεν τις ξέρεις καλά-καλά, είναι κρυφές, με αυτές τις κρυφές προσδοκίες για τις οποίες δεν έχεις επίγνωση και δεν είσαι ενήμερος, παλεύεις να σχετιστείς με έναν άνθρωπο, ο οποίος και αυτός με τη σειρά του έχει πολύ έντονο, κρυφό κομμάτι μέσα του που δεν το γνωρίζει, και εκεί γίνεται μία ζεύξη δύο ανθρώπων, όπου αν και φαινομενικά θεωρούν ότι ήρθαν να επικοινωνήσουν γιατί, ας πούμε, περνάνε καλά, κατ' ουσίαν άλλες είναι οι επιζητήσεις του ενός και άλλες του άλλου, και γι' αυτό στην πορεία και μέσα στο γάμο βλέπετε ότι οι δρόμοι τους είναι αποκλίνοντες. Και λένε πώς γίναμε έτσι, μα δεν είναι ότι γίναμε έτσι, πάντα έτσι ήμασταν, απλώς μέσα στο διάβα της ζωής αποκαλύφθηκαν πιο έντονα τα πιο σκοτεινά μας σημεία. Δηλαδή, μπορεί να λέει η γυναίκα στον άντρα ή ο άντρας στη γυναίκα, όπως θέλετε, δεν βάζω ιεραρχικά εδώ πέρα ποιος προηγείται σε αυτό και ποιος όχι. Με αγαπάς, και να λέει σε αγαπάω. Προσέξτε όμως, το με αγαπάς που ρωτάει ο ένας έχει συγκεκριμένα κουτάκια στα οποία ενδεχομένως να κάνει τικ, κάποια είναι και ασυνείδητα, δεν το καταλαβαίνει καν. Και ο άλλος όταν λέει σε αγαπάω, έχει συγκεκριμένα κουτάκια από εκείνος, έτσι, που δεν ταυτίζονται όμως. Δηλαδή, το ερώτημα με αγαπάς που ρωτάει ο ένας από τους δύο ανθρώπους είναι θα μου πληρώνεις πάντα τα έξοδα όταν θα πηγαίνουμε έξω, θα μου κάνεις πάντα το τραπέζι, θα μου κάνεις τώρα ένα διαμέρισμα, θα μου αγοράσεις ένα ακριβό αμάξι. Και όλο αυτό συμποσούται και συνοψίζεται στο με αγαπάς. Ο άλλος ναι σε αγαπάω, εννοώντας ότι θα σε κρατάω χεράκι και θα περπατάμε στα μουδιά. Και λένε λοιπόν, έχουμε εκφράσει ο ένας στον άλλον την αγάπη μας και είμαστε σύμφωνοι σε όλα. Όμως δεν ισχύει αυτό. Και στην πορεία απογοητεύεται ο ένας ή ο άλλος άνθρωπος, γιατί λέει, μα άλλα μου έλεγες. Μα ποτέ δεν σου είπε ότι θα σου αγοράσει ακριβό αμάξι, έτσι. Ποτέ δεν στο είπε αυτό. Εσύ θεώρησες ότι βάζοντας το ως περιεχόμενο στην αγάπη που ζήτησες από τον άλλον. Που για τον άλλον η αγάπη είναι το, ξέρεις, σ' αγαπάω εννοώντας δεν θα σε εγκαταλείψω ποτέ. Και να εννοεί αυτό. Και η άλλη μεριά να εννοούσε κάτι άλλο. Και εδώ γίνεται παρεξήγηση. Τώρα σκέφτηκα κάτι. Μια απενοχοποίηση να προσφέρω. Πολλές φορές μπορεί ένας άνθρωπος να κάνει επιλογές συντρόφων που να τον ματαιώνουν. Και να λέει, μα δεν έχω τύχει, δεν μαγνήτη κλπ. Αυτό είναι τίποτα από τα παραπάνω. Είναι μια προσπάθεια επανόρθωσης. Πάει κάποιος και διαλέγει έναν άνθρωπο που έχει χαρακτηριστικά από τον έναν ή και από τους δύο γονείς που πληγώνανε αυτόν τον άνθρωπο όταν ήταν παιδί. Και τι λέει, α, εγώ τώρα μεγάλωσα, έχω έλεγχο, μπορώ να παρέμβω. Πάω, ασυνείδητα τώρα αυτό, δεν τα καταλαβαίνει, τα σκέφτεται. Πάω και διαλέγει λοιπόν έναν άνθρωπο που είναι και οικείος, γιατί έχει μεγαλώσει με αυτές τις δύσκολες καταστάσεις. Και κάνει σχέση μαζί του, όχι γιατί είναι ανόητος, αλλά γιατί ελπίζει. Ελπίζει ότι αυτή τη φορά που είναι μεγάλος θα έχει έλεγχο, θα προσπαθήσει να αλλάξει τον άλλο και άρα να έχει μια επανορθωτική εμπειρία και να φέρει ίαση στο αρχικό τραύμα με την οικογένεια. Αυτό δεν γίνεται ποτέ. Αυτό είναι εγγυημένη αποτυχία. Άρα κάποιος θα χωρίσει μετά ή εκτός αν μείνει και βασανίζεται. Οπότε οι επιλογές που κάνουμε δεν είναι ανόητες. Είναι μιας ελπίδας να επανορθώσουμε πράγματα
μόνο που δεν θα γίνει ποτέ έτσι και αυτό δεν το ξέρουμε. Κάτι τέτοια όμως οδηγούν τον άνθρωπο στη θεραπεία. Οπότε, κατά λάθος, βρίσκεται σε θεραπεία επιλέγοντας τον ακατάλληλο άνθρωπο. Υπάρχει μία δομή σκέψεως. Θα λέγαμε λοιπόν ότι έχουμε αυτό το οποίο ονομάζεται στην ψυχολογία σχήμα, γνωσιακό σχήμα. Το γνωσιακό σχήμα είναι ο τρόπος με τον οποίο αντλούμε πληροφορίες έτσι ώστε να ταξινομήσουμε τον κόσμο και δευτερευόντως κάτι το οποίο μας προετοιμάζει για δράση. Παράδειγμα, θα πω πολύ απλό, περπατάμε στο δάσος, βλέπουμε κάτι κουλουριασμένο. Η σκέψη μας θα πάει ή σε σκηνή ή σε φίδι. Η έννοια του σχήματος στο μυαλό μας είναι ότι μάλλον είναι φίδι, επομένως να πάρω μια προφύλαξη και αυτό θα με βοηθήσει τελικά να επιβιώσω. Γι' αυτό λέω ταξινόμηση του κόσμου, προετοιμασία για δράση. Πολλές φορές ως άνθρωποι έχουμε μέσα μας ένα σχήμα το οποίο ονομάζεται το σχήμα της εγκατάλειψης. Τι είναι το σχήμα της εγκατάλειψης? Είναι ο τρόπος με τον οποίο επιχειρούμε προσπέλαση στον κόσμο, με το να τον ταξινομούμε τον κόσμο ότι είναι ένας ανασφαλής τόπος που θα με εγκαταλείψει, ότι οι άνθρωποι είναι τέτοιοι ώστε να μου δημιουργούν ανασφάλεια γιατί στο τέλος θα με εγκαταλείψουν και αυτό με προετοιμάζει για δράση. Δηλαδή σηκώνω μανίκια για την επιχειρούμενη σχέση που πρόκειται να διαδραματίσω, να συνάψω με τον άνθρωπο αυτόν. Και έχουν βρεθεί 3 τρόποι με τους οποίους μπορεί να απαντήσει κάποιος σε ένα σχήμα που έχει για τον εαυτό του, στην προοπτική ότι ο άλλος το έχει εγκαταλείψει. Πρώτος τρόπος λοιπόν είναι το να ψάξω να βρω, μάλλον ο πρώτος τρόπος είναι επειδή ξέρω θα με εγκαταλείψει, κάνω αποφύγη. Πρώτος τρόπος είναι αποφύγη. Τι σημαίνει αποφύγη? Θα με εγκαταλείψει. Θα με εγκαταλείψει. Όρεξη έχεις τώρα. Μην μπαίνεις σε σχέση καθόλου. Δεν μπαίνουμε σε σχέση καθόλου και με τον τρόπο αυτό το σχήμα διαιωνίζεται. Γιατί δεν συμβαίνει ώστε να μπούμε σε μία σχέση και να δούμε μήπως λειτουργήσει διαφορετικά. Άρα δεν μπαίνουμε σε σχέση, το σχήμα παραμένει. Ο δεύτερος τρόπος διαιώνισης του σχήματος είναι με το να επιλέγουμε ανθρώπους που κάνουν τικ στα κουτάκια του σχήματός μας. Δηλαδή, γνωρίζω διαρκώς συναισθηματικά μη διαθέσιμους ανθρώπους. Δηλαδή, γνωρίζω ανθρώπους που ξέρω εκ προημίου θα με εγκαταλείψουν. Ας πούμε, ένας άνθρωπος πηγαίνει να γνωρίσει ανθρώπους που χορεύουν ας πούμε, πάνω στην μπάρα. Που και είναι η δουλειά τους τέτοια που μάλλον δεν θα είναι συνέχεια μαζί σου. Λέω παράδειγμα. Ή γνωρίζει ανθρώπους που έχουν μια προϊστορία που συνεχώς εγκαταλείπουν. Γιατί πληρεί το σχήμα τους. Ο τρίτος τρόπος είναι να γνωρίσει τον ακριβώς αντίθετο από αυτό που φοβάται. Αυτό ονομάζεται αναπλήρωση. Και πάει κάποιος και γνωρίζει πρόσωπο το οποίο βλέπεις ότι σταθερά, αφοσιωμένα, διατίθεται να είναι δίπλα του. Και θα μου πείτε καλά, και πώς γίνεται αυτό να ανατρέψει το σχήμα? Γιατί επειδή θα του πιάσουν αυτά τα παρανοϊκότητα, να λες θα με εγκαταλείψει, αρχίζει. Πού ήσουν χθες? Σούπερ μάρκετ. Τι ώρα πήγε σούπερ μάρκετ? Την τάδε ώρα. Δεν μου βγαίνει καλά, τάδε ώρα και τι ώρα γύρισες και ποιον είδες και τι έκανες και τι. Και φτάνει τον άνθρωπο σε απόγνωση. Και του λέει κάποια στιγμή με τα πολλά, όχι σε μία μέρα, στο βάθος μηνών και χρόνων, και γυρίζει ο άλλος και του λέει: δεν υποφέρεσαι πια, παράταμε, σηκώνομαι και φεύγω. Και λέει αυτός: να, το είδες, άρα και εσύ με εγκατέλειψες. Ενώ είναι δική σου επινοήσεως η εγκατάλειψη και δημιουργεί την επωνομαζόμενη αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Ομοιάζει με τον άνθρωπο που λέει: για να βάλω το δάχτυλό μου στη μύτη, μήπως έχει ματώσει. Δοκιμάζει μία, δεν έχει ματώσει. Δοκιμάζει δύο, δεν έχει ματώσει. Την πέμπτη φορά ο ίδιος έχει δημιουργήσει την αιμορραγία στη μύτη του. Και λέει: δεν τελικά που είχα δίκιο. Αυτό ήθελα να πω. Συνήθως οι φόβοι είναι 2. Ο ένας είναι της εγκατάλειψης και ο άλλος είναι ότι ο άλλος θα με πνίξει. Θα με καταβροχθήσει. Σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχουν και οι 2 φόβοι. Και ότι ταυτόχρονα. Οπότε αυτό δυσκολεύει τα πράγματα. Και θα πω και κάτι τελευταίο και μετά αν θέλετε να ρωτήσετε να σχολιάσετε. Και θες να πεις και ένα πείμα. Ναι. Ο Λεωνός ποιητής. Οπότε, ναι, θα το εκμεταλλευτώ. Άσε, το Λεωνό δεν ξέρω χρόνια, δεν θα το εξηγήσει. Λοιπόν, θετικές λέξεις, ναι. Ότι
ουσιαστικά τελείως ασυνείδητα, αυτό που περιμένουν να κάνουν οι άνθρωποι είναι ό,τι έκανε η μάνα μας. Δηλαδή, αν είχαμε μια ασφαλή σχέση μαζί της, φερόταν καλά, μπορούσαμε να εμπιστευτούμε, βγαίνουμε στον κόσμο και περιμένουμε ότι θα μπορούμε να εμπιστευτούμε τους ανθρώπους και η τάση θα είναι να βρίσκουμε και ανθρώπους που όντως μπορούμε να εμπιστευτούμε. Αν δεν μπορούσαμε, θα πηγαίνουμε πάλι αντίστοιχα σε ανθρώπους που δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε. Θέλω να πω λοιπόν ότι συνήθως φοράμε ένα κουστούμι που βγαίνει και έξω και λέει τώρα εγώ περιμένω στις περιφορές όπως ήταν η μάνα μου. Τι έχει γίνει εκεί πέρα? Εμείς δεν έχουμε πάει τάμπουλα ράσα, δεν έχουμε πάει λευκή να δούμε ποιος είναι ο άλλος, να δούμε τι θα κάνουμε. Έχουμε πάει προδιατεθειμένοι. Άρα ήδη έχουμε δημιουργήσει ένα κλίμα, χωρίς να το ξέρουμε. Αυτό, άμα το έχουμε λίγο στο νου μας, είναι πολύ βαθιά βέβαια συνειδητοποίηση, αλλά άμα λίγο έχουμε στο νου μας ότι δεν μπαίνουμε καθαροί ποτέ και μπαίνουμε μέσα από τα βιώματά μας και περιμένουμε ανάλογα πράγματα, τότε ίσως λίγο να δώσουμε περισσότερο χρόνο και ευκαιρία στο να δούμε ποιος πραγματικά είναι ο άλλος. Βέβαια, γιατί είναι αυτός ο έλεγχος πραγματικότητας, ότι να δω, δεν λέω ότι καθ' ολοκληρία αν θα έχουμε την αντίληψη της πραγματικότητας ή την αντίληψη του άλλου, γιατί καλά και ο άλλος δεν ξέρει ακόμα τον εαυτό του. Αλλά αν μη τι άλλο, εκείνο το οποίο λέω είναι πολλές φορές να σχετιζόμαστε στο εδώ και τώρα. Όσο γίνεται, δεν γίνεται πάντα, τις περισσότερες μάλλον δεν γίνεται, αλλά η έννοια και ο εστιασμός είναι σε αυτό. Η μεταβίβαση στην οποία αναφερθήκαμε προηγουμένως είναι και η κατεξοχήν τεχνική μέσω της οποίας λειτουργεί η ψυχανάλυση. Έχει διάφορες τεχνικές, ανάλυση ονείρου, ελεύθερη συνειρμή. Ένας άλλος τρόπος είναι η μεταβίβαση, που ξαναθυμίζω σκέψεις, συναισθήματα, συμπεριφορές που νιώθαμε για σημαντικούς ανθρώπους της ζωής μας κάποτε, τις ίδιες σκέψεις, συναισθήματα, συμπεριφορές θα βγάλουμε στο σημαντικό άλλο της ζωής μας τώρα. Ο σημαντικός άλλος στη θεραπεία μας είναι ο θεραπευτής μας. Και γι' αυτό πολλές φορές θα πούμε πράγματα σε εκείνον, τα οποία πράγματα θα λέγαμε κάποτε σε κάποιον άλλον. Και ο ψύχρεμος θεραπευτής είναι εκεί να χωρέσει το δικό μας μεταβιβαστικό υλικό και να μπορέσει με έναν τρόπο να κάνει την ερμηνεία εκείνη, ώστε να ανατρέξουμε στο παρελθόν και να επιχειρήσουμε ίαση των συναισθημάτων εκείνων που μείναν τότε αναπάντητα. Δώσε ένα παράδειγμα σε αυτό που λες. Να δώσω ένα παράδειγμα σε αυτό που λέω. Ένα παράδειγμα. Θα πω κάτι που έχω βιώσει. Ναι. Θα πω κάτι πραγματικό. Θεραπεία σε ομάδα. Λοιπόν, είναι χρόνια πίσω. Αυτό συντονίζω μια ομάδα, υπάρχει μια θεραπευόμενη μέσα, όπου είχε μια μητέρα η οποία είχε ορίσει πολύ τον εαυτό της μέσα από την γυναικεία της ταυτότητα. Η ίδια ήταν αγνώστη πατρός, η θεραπευόμενη. Οπότε μία φορά σε μία θεραπεία ομαδική μου λέει, αν δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά το νόημα ήταν πηδιές αριστερά και δεξιά. Δεν ήμουν εγώ. Δεν ήξερα καν την προσωπική μου ζωή για να μπορεί να πει κάτι τέτοιο. Όμως, έβγαζε εκείνη την ώρα επάνω μου αυτό που συνέβαινε με τη μητέρα της και την πλήγωνε. Εκεί λοιπόν, αν εγώ θύμωνα και έλεγα «Δεν σου επιτρέπω», ας πούμε, δεν θα το έκανε αυτό ένας θεραπευτής, δεν θα μπορούσε να κάνει πανόρθωση, δεν θα μπορούσε να γίνει όλο αυτό εκεί πέρα. Αυτό που λέει λοιπόν ο Λεωνίδας είναι ότι μπορεί σε μια θεραπεία να θεραπευόμενος να πει πάρα πολλά πράγματα, τα οποία δεν έχουν να κάνουν με τη θεραπευτή του, αλλά να βγάλει όλο αυτό το μένος, το θυμό, την πίκρα για τη μάνα του και τον πατέρα του. Και εκεί, για να πετύχει μια θεραπεία, πρέπει να αντέξει και να χωρέσει ο θεραπευτής όλη αυτή την οργή. Χωρίς να την γυρίσει πίσω θετικά και να την κάνει θεραπεία, να την κάνει να μπει στο συνέστημα κτλ. Όταν κάποιος βέβαια φτάσει σε αυτό το σημείο να σου πει τέτοια πράγματα σε μια θεραπεία, η θεραπεία πάει πάρα πολύ καλά. Να σε ενημερώσω. Γιατί έχει βγάλει πάνω σου το υλικό του, το οποίο είναι κάτι που θέλουμε να συμβεί σε μια θεραπεία ψυχαναλυτική. Αυτά είχα να πω. Ναι. Εσύ θες να προσθέσεις κάτι? Δεν έχω να προσθέσω κάτι. Ωραία. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί είναι ένα ακροατήριο ανθρώπων
ζωντανό και υπήρξε και υπάρχει έντονη διάδραση και αυτό μόνο ωφέλιμο μπορεί να είναι. Ναι, μοιραστήκαμε. Μοιραστήκαμε, κάναμε μοίρασμα. Βεβαίως. Θες να πεις ένα ποίημα? Λοιπόν, αυτό το έγραφα τώρα εδώ γιατί. Και νομίζω το. Υπάρχουν σχόλοι ερωτήσεις. Ναι, εγώ έχω. Ορίστε, Αλία. Στο παράδειγμα που είπες με την... Θεραπευόμενη. Ναι. Ναι. Έστω ότι κάτι παρόμοιο γίνεται σε μία σχέση. Είναι υγιές στον ο αποδέκτης να πάρει το ρόλο του θεραπευτή και να φωτίσει το 90% ή πάντα μένεις να καταλαγιάσει και επιστρέφει την επόμενη μέρα? Εξαρτάται. Κοίταξε να δεις. Θες να μου δώσω ένα παράδειγμα? Να στο βάλω πάνω σε ένα παράδειγμα. Ναι, ας πούμε, εγώ έχω θέματα ότι είμαι άχρηστη. Δεν ισχύει. Υπάρχουν φορές που μπορεί ο σύντροφός μου να με κάνει να νιώσω άχρηστη. Δεν το κάνει σε πραγματικότητα, αλλά εγώ εκείνη τη στιγμή στη φούρια μου δεν μαζεύομαι. Είναι υγιές να έρθει να μου πει ότι αυτό είναι ο μπαμπάς σου, γιατί το έχουμε συζητήσει και ξέρει ότι έρχεται από εκεί? Ή είναι καλό να το αφήσει, να κάτσει το... Κοίταξε, αν δεν έχει θυμώσει με αυτό που του λες, όχι. Αν δεν έχει θυμώσει, μπορεί να σου πει τώρα, νομίζω ότι δεν μιλάς σε μένα. Νομίζω ότι σου διακινούνται τα θέματά σου, με τους γονείς σου. Okay. Τώρα δεν ξέρω αν θα θυμώσεις όμως το θυμώσεις τώρα. Αν είσαι σε θέση να τα ακούσεις. Θέλω να πω, εκεί κάνεις μια συμφωνία με τον σύντροφό σου και του λες, κοίταξε, αν με πιάνει, εγώ δέχομαι ότι είναι οκ. Εκείνη τη στιγμή για να με βοηθήσεις να βάλω όρια στον εαυτό μου και να συνειδητοποιήσω, σου επιτρέπω και θα ήθελα να μου πεις, ξέρεις κάτι τώρα, νομίζω ότι δεν μιλάς σε μένα. Okay. Αλλά εκεί το συμφωνείς. Τα κουμπιά. Τα κουμπιά. Να βρεις κουμπιά, να βρεις κώδικες, να σχηματίσεις κώδικες με τον άνθρωπό σου. Μπορεί να σου πει αυτό. Αλλά πρέπει να πω, δεν είναι παρεμβατικό, δεν είναι. Μπορείς να πεις όρια. Όχι, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Μπορείς να το πεις. Φυσικά και μπορείς να το πεις, εφόσον και όλες θεωρείς ότι αυτό θα σε βοηθήσει. Άρα στο πει και δηλαδή, αν είναι τώρα αυτό να μπορείς να τα ακούσεις, θα γίνει το πράγμα χειρότερα. Αν μπορείς να τα ακούσεις, αυτό μπορεί να σε καλμάρει του τόπου. Να σε φέρει στο εδώ και τώρα, να πεις όπου έχω τον άνθρωπο μου απέναντί μου τώρα εδώ, δεν είναι οι άνθρωποι που με κάνουν να νιώθω ότι είμαι άχρηστη. Οπότε θα είσαι στην πραγματικότητα. Και αυτό τώρα θα σε βγάλει. Μετά μπορείς να νιώθεις λυπημένη που νιώθεις έτσι. Καταλαβαίνεις τι να πω, γιατί άνοιξε κάτι. Αλλά. Είσαι στην ψυχανάλυση, θα το λύσεις. Είσαι στην ψυχανάλυση, θα το πας στη θεραπεία σου. Ναι, βέβαια. Βέβαια μπορεί να υπάρχει σχέση με προκαθορισμένους κανόνες. Τους δημιουργείς στη διαδρομή. Στη διαδρομή τους δημιουργείς. Γιατί κάθε άνθρωπος είναι άλλος. Αυτό μπορεί να λειτουργήσει. Για να έχεις την ευθύνη πρέπει κάπου να βάζεις τη λογική πρώτα να... Ναι. Φυσικά, πρέπει να ξέρεις και πού είναι τα θέματά σου. Έτσι. Αυτό είναι... Χρειάζεται αυτογνωσία. Βεβαίως, χρειάζεται αυτογνωσία. Είτε σου αν είσαι δεκτικός, εφόσον βλέπεις ότι κάτι επαναλαμβάνεται. Ναι. Ακόμα και αν δεν έχεις αυτογνωσία, όταν βλέπεις ότι επαναλαμβάνεται ένα μοτίβο, πρέπει να πεις στον εαυτό σου: εδώ κάτι γίνεται. Αυτό είναι δικό μου και εγώ κάνω τέτοιο πράγμα κάθε φορά. Άρα κάτι είναι δικό μου εδώ πέρα. Να μπορείς να το πεις. Και κάποιος πρέπει να σου επισημάνει ότι αυτό που κάνεις δεν είναι το σωστό. Ναι. Αυτό κυρίως έχει να κάνει όμως ότι δεν ξέρω αν την ώρα που σημαίνει θα το δει ο άλλος. Μπορεί να το πεις σε έναν άλλο χρόνο. Ναι. Φυσικά και πρέπει να το κάνεις αυτό. Πρέπει να το μιλήσεις. Είμαστε εντάξει από ερωτήσεις. Το ποίημα. Πιάσα και το έγραψα τώρα. Το θυμάμαι απ' έξω βασικά, αλλά το έγραψα γιατί ξέρετε την ώρα εκείνη μπορεί να ξεχάσουμε. Είναι στον ψυχαναλυτή. Και πάει ως εξής. Με γνώριμο ύφος επιτιδευμένης ασωτείας εκφέρει πικρές διατυπώσεις για τα διέξοδα του βίου. Με τέτοια απεσιοδοξία και εάν δεν δικαιωθεί, τουλάχιστον ευχάριστα θα εκπλαγεί. Με αγωνία σμιλεμένη στο πρόσωπο και την ελπίδα σφαλιγμένη στο βλέμμα, σχηματίζουν οι φράσεις γωνίες στον αέρα.
και εκφράζει παράπονα για αυτούς που χάλασαν τον κόσμο, θέλοντας να τον δημιουργήσει πάλι. Παρελθόν και μέλλον έρχονται σε πάλι, μοσαϊκό μνήμης η ζωή και επιθυμίας. Προβάλλει ατόφιο στον εμπνευστή της αβεβαιότητας και εναγκαλιστή της αμφιθυμίας. Πρόκειται για τον φερόμενο και ως φωστήρα της τρισηλίου θεότητος ή απλά για το λαμπύρισμα του προσωπείου σε μια λανθάνουσα εγωπάθεια. Αυτό ήταν το πλήρω. Λοιπόν, δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι αν θέλετε και όποιοι ενδιαφέρεστε θα ακολουθούσε ένα σεμινάριο αρχής Απρίλη που θα μπορέσουμε να δουλέψουμε σχέσεις. Και το άλλο είναι ότι σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα και μοιραστήκαμε αυτές τις σκέψεις και αυτές τις πληροφορίες. Θες περισσότερο για το σεμινάριο, Άγγελε. Το σεμινάριο έχει να κάνει με τις σχέσεις καθαρά, το πώς χτιζόμαστε. Αυτό έχει να κάνει είτε με ζευγάρια που μπορεί να θέλει να δουλεύουν πράγματα, είτε με ατομικά ο καθένας, με κάποιον άλλον που θα είναι στο σεμινάριο. Οπότε θα κάνουμε θεωρία, αλλά θα κάνουμε και βιωματικό. Οπότε θα δούμε στην δράση πώς φέρεστε. Διήμερο, θα είναι διήμερο. Ναι. Και μπορούμε να το παρακολουθήσουμε όλοι. Βεβαίως, όλοι, εντελώς. Εντελώς όμως. Λοιπόν, να μείνουμε εδώ, όπως κλείνουμε τις εταιρείες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Γιατί δεν ήταν να μιλήσει. Απλά με τον Λεωνίδα, επειδή έχουμε συνεργαστεί πολλά χρόνια, είναι λίγο αυτονόητο. Και τον Δημήτρη, που ήταν Δημήτρη, ξέρω που είναι ο Δημήτρης, και τον Δημήτρη που μας έδωσε τον χώρο, και όλους τους ανθρώπους που βοήθησαν για να είμαστε εδώ σήμερα, ψυχικά και πρακτικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.